Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σε λίγα λεπτά αρχίζει η παράσταση και σας παρακαλώ να βάλετε τα κινητά σας αθόρυβα. Λίγα λόγια για το έργο. Αριστερά κάτω μένει η Λίντα, μια γυναίκα με τρελή ζωή. Δίπλα ακριβώς η Μπάρμπαρα, που έχει πολλές εμπειρίες στους άντρες. Δεξιά σας η Γκέι, μια αναποφάσιστη γυναίκα που δεν ανακατεύεται πουθενά. Ακριβώς πάνω από την Γκέι μένει ο Μάρτι, ένας άντρας θαραλέος, ο οποίος ό,τι δίνει παίρνει. Δίπλα του ζει ο Φρανκ. Δεν μασάει, σκίζει τις γάτες. Αριστερά του μένει ο Τζέρι. Δεν του αρέσει επουδενή να κοροϊδεύει τις γυναίκες. Η Ντενίζ είναι μια γυναίκα που δεν αγαπάει καθόλου την περιπέτεια. Σάρον, θεία της Γκέι, δεν ανακατεύεται πουθενά, γιατί το μυαλό κάτω από τη δουλειά θα πέσει. Και τέλος, ο γιατρός, που ακούει πάντα με προσοχή τους ανθρώπους και τους βοηθάει με κάθε τρόπο. Αυτά, τα συμπεράσματα δικά σας. Συγγνώμη, βρε αγάπη μου, για χτες, αλλά δεν μπορούσα με τίποτα. Δεν πειράζει. Ειλικρινά ήθελα πάρα πολύ να έρθω, αλλά δεν τα κατάφερα. Σώπατα, μην το σκέφτεσαι. Πώς θα περάσατε, το ξενυχτήσατε. Θέλω να μου το πεις όλα, με λεπτομέρειες καυτές. Πρώτα, ποιοι ήρθανε. Κανείς. Τι εννοείς, ότι αυτοί που ήρθαν ήταν για σένα σαν να μην ήρθε κανείς. Όχι, εννοώ ότι δεν ήρθε κανείς. Κανείς. Αλήθεια λες. Δεν ήρθε κανείς, απολύτως κανείς. Αλήθεια. Αν και να σου πω την αλήθεια, είχα μπλέξει κι εγώ με τη δουλειά και μέχρι να το συνειδητοποιήσω ότι φτάσει η ώρα ήδη τρεις. Κάνε ούτε ένας. Ναι, και καλύτερα. Δεν είχα διάθεση να δω κανένα. Χτες έκανες κλειστές μου. Μισό λεπτονίδα μου, κάποιος με καλεί. Ναι, καλέ. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Ναι. Καλημερούδια! Κάθαρμα! Τι έκανα πάλι! Γιατί βρε γουρούνι δεν ήρθες χτες στο πάρτι της γύμνας. Ω γάμο, το ξέχασα. Το ξέχασες, Πώς θα περάσατε? Περίμενε, θα σε περιποιηθώ. Λίντα μου, είναι ένα επαγγελματικό τηλεφώνημα. Αρχίσανε πρωί-πρωί. Οκ, ήταν είναι. Και πάλι συγγνώμη βρε αγάπη μου για το χθεσινό. Σώπατα, μην το σκέφτεσαι. Γεια σου, Τουσό μου. Γεια. Μαχουστίνος. Σου λέω, το ξέχασα τελείως. Ο Τζέρι ήρθε. Όχι, ούτε αυτό το καηδούρι. Θα απογοητεύτηκε και η Μπάρμπαρα, Ούτε αυτή μου λάρα πήγε. Καλά, οι δυο σας ήσασταν με τη Λίντα. Τέλος πάντων, άσε, μην μου το θυμίσεις το χθεσινό. Δεν μου λες, τι θα γίνει με τον Τζέρι και την Μπάρμπαρα. Τι θες να γίνει? Πρέπει να γνωριστούν. Είμαι σίγουρη ότι αυτοί οι δύο ταιριάζουν. Γιατί αγάπη μου επιμένεις να ανακατεύεσαι σε όλα. Γιατί θέλω να βλέπω γύρω μου ζευγάρια ευτυχισμένα. Και γιατί θέλω η φιλενάδα μου να έχει καλύτερη τύχη από μένα. Που χαράμισα τα καλύτερα μου χρόνια με έναν άνθρωπο βουτυγμένο στη μιζέρια και την παρακμή. Τώρα τα παραλές. Δεν ήμουν πάντα έτσι. Δεν γνώρισα κι εγώ εποχές ακμής. Βρε, η μόνη ακμή που γνώρισες εσύ ήταν αυτή που βγάλες τα μούτρα σου. Τέλος πάντων, δεν θα συγγυστώ πρωί-πρωί. Θα του πηγαίνεις στο μουρόχαυλο. Όχι και μουρόχαυλος ο Τζέρι! Όχι και μουρόχαυλος! Εμπρός. Δεν τρέπεσαι ρε μουρόχαυλε. Αν, εσύ είσαι. Ωραία, όλη νύχτα σε περιμέναμε. Φίλε, χίλια συγγνώμη, μιλάμε, ξεχάσατε από την δουλειά. Να σου πω, θα έχεις η Λίντα. Τι να πει γυναίκα. Έστεις και την Μπάρμπαρα. Παράδομα αυτή την Μπάρμπαρα, ρε. Λέος δηλαδή. Όχι τώρα, η γκέι λυπημένη. Τι ξέρεις τι γκέι είναι. Όχι, αφού σου έχω πει τα πάντα για αυτή. Ναι, μου σου πεις σε γενικές γραμμές ότι είναι μια ανισόρροπη. Σε σχέση με μένα και γι' αυτό χωρίσαμε. Με τους άλλους όμως θα πάει μια χαρά. Θέλει να συναντηθείτε λέει, με την Μπάρμπαρα γιατί είσαστε κλασμένοι ένας για τον άλλο. Μα δεν την ξέρω αυτή την Μπάρμπαρα. Καλά μιλάμε. Σου έχει τύχει λαχείο. Πρώτης τάξης κοπέλα. Ναι. Όμορφη. Σοβαρά.
Μορφωμένη, Έλα, ρε. με ήθος, Α, με ανατροφή. δηλαδή, εσύ την Μπάρμπαρα την ξέρεις. Όχι. Ήθελα να ξέρω τσίπα δεν έχεις πάνω σου. Και καλά εμάς. Πες μας έχεις χεσμένο. Τον έρμο τον Τζέι που ξεροστάλιασε όλη η νύχτα να σε περιμένει. Δεν τον σκέφτηκες καθόλου. Γκέι! Πάρ' τον αυτή τη στιγμή τηλέφωνο. Αποκλείεται! Μπάρμπαρα, άκουσε με και εμένα. Σου χρειάζεται μια σχέση. Πρέπει να βγεις. Είσαι όλο εκνευρισμό. Δουλεύεις σκληρά. Παράτα με, Γκέι. Δεν είμαι εγώ σε φάση να κάνω σχέση. Δεν σου είπαμε να τον παντρευτείς. Τότε, γιατί να τον πάρω τηλέφωνο. Για να βγείτε, να γνωριστείτε. Ναι. Κι αν είναι το τυχερό σας εκείνη η βραδιά. Γκέι, δεν έχω γυναίκα μιας βραδιάς. Προτιμάς ο καμιάς. Μπάρμπαρα, βάλε το χέρι στην καρδιά και απάντησέ μου. Πόσο καιρό έχεις να το κάνεις. Έλες ώρα. Τι κουβέντες είναι αυτές που λες. Πότε το έκανες για τελευταία φορά, Μπάρμπαρα. Πρόσφατα. Δηλαδή. Πριν 8 μήνες. Με άντρα εννοώ. Α, με άντρα. Πότε ήταν οι Ολυμπιακοί Αγώνες στην Ελλάδα. Κατάλαβα. Είσαι χειρότερα από ό,τι φανταζόμουν. Όχι. Είμαι μια χαρά. Σε παρακαλώ. Μην κατατήσεις σαν και εμένα. Τι εννοείς. Μην ξεμείνεις. Άπαρτη. Γιατί, έχεις ξεμείνει εσύ άπαρτη. Σάβωνο κορφή. Δηλαδή, θες να πεις ότι μετά το φράγμα. Στην αρχή έλεγα ότι θα συνηθίσω. Στο κάτω-κάτω σκεφτόμουν, όλα μια ιδέα είναι. Ναι, και εγώ συμφωνώ. Όλα είναι μια ιδέα. Θυμάσαι εκείνη τη φίλη μας, την Τόρθη που έλεγε ότι κορίτσια, ακόμα και οι άντρες, είναι μια ιδέα. Αλήθεια, τι επέγινε. Έγινε λεσβία. Που λες, έτσι σκεφτόμουν, ώσπου μια μέρα πριν από 3 μήνες, ξεμένω με το αυτοκίνητο στον δρόμο. Αλήθεια. Τηλεφωνώ στην ελληνική βοήθεια και μου στέλνουν ένα μηχανικό. Ψηλό, μελαχρινό, γεροδεμένος, ασελειμμένος με γράσα. Με ρωτάει σε μια στιγμή για να μην στα πολυλογώ. Από πού έχεις να αλλάξεις λάδια. Κι εγώ το πήρα για υπονοούμενο. Και δεν ήταν. Όχι ήταν. Ούτε που κατάλαβα για πότε βρεθήκαμε γυμνοί κάτω από μια γέφυρα στην Εθνική. Χριστέ μου, το έκανες με έναν άγνωστο. Αν περίμενα από τους γνωστούς, Μπαρμπαρά μου. Κάποιος μπήκε στη γραμμή. Πρόσεχε, μίλα συνθηματικά. Και λοιπόν, σου τα άλλαξε τα λάδια. Μα και τα λάδια και τα μπουζί, γενικό ρεκτικέ με πέρασε. Το ευχαριστήθηκες δηλαδή, Μου έδιωξε το άγχος. Με αναζωγόνησε. Άλλος άνθρωπος βγήκα κάτω από τη γέφυρα. Στο λέω με βεβαιότητα. Όχι, βγήκε. Και μετά τι έγινε. Άσε που στην προσπάθεια έκασε και 1,5 κιλό μες στο νερό. Δεν λες, στα ψωμάτια. Σου έκανε καθόλου καλό. Αν μην με ηρωνεύεσαι, σου μιλάω πολύ σοβαρά. Όχι, παιδί μου, αν είναι έτσι, να μην το σκέφτομαι καθόλου. Και μετά τι έγινε. Από τότε μέρα παραμέρα προξενώ στο αυτοκίνητό μου κάθε πιθανή βλάβη. Και μετά παίρνω τηλέφωνο με την ελπίδα να μου στείλουν πάλι αυτό. Αλλά τσίφωσε. Δεν μπορώ να πετύχω την καρδιά του. Και πού θα πάει αυτή η κατάσταση. Δεν ξέρω, το αυτοκίνητο πάντως έχει διαλυθεί. Την μπαταριά του, το καρδιραδέρ του. Θα πλέσει την απελπισία μου, ξύλωσε και τις τσιμούκες. Δεν τα ξέρω όλα αυτά. Με στεναχώρησες πάρα πολύ τώρα. Γι' αυτό σου λέω, Μπάρμπαρα. Πάρε τηλέφωνο τον Τζέρι όσο είναι καιρός. Μα Βαγγέλο, αφού ξέρεις, εγώ δεν τα πολύ καταφέρω με τους άντρες. Κι εγώ γιατί είμαι εδώ. Να δεις πως τον έχω το Φρανκ. Στο ταψί τον χορεύω. Μια κρύο, μια ζέστη. Μια κρύο, μια ζέστη. Λοιπόν, γράφε. Τζέρι Χέγκερμαν. 68-75-232. 68-75-232. Και να σου πω, άμα αυτός δεν θέλει και άμα είναι ψυχρός, αυτό ας το πάνω μου. Α, ναι. Ναι. Καλημέρα, Τζέρι. Είμαι γκέι. Γκέι. Τι γίνεται. Κοίτα, Τζέρι, έχεις δημιουργήσει μια κατάσταση ανεπίτρεπτη. Δεν σε καταλαβαίνω, τι λες. Αποφεύγεις συστηματικά να έρθεις σε επαφή, έστω και τηλεφωνική, με την Μπάρμπαρα. Κοίτα, εξήγησα στο Φράνκ και του είπα ότι. Τζέρι, τώρα μιλάμε οι δυο μας. Τι σημαίνει αυτό. Αν συμβαίνει κάτι άλλο, θα ήθελα να το ξέρω. Σε τι να σημαίνει. Απλά δεν γουστάρω αυτή τη φάση να με δώσει αρισμούς. Και περιμένεις να σε πιστέψω. Φυσικά περιμένω. Μίλα μου ανοιχτά. Είμαι άνθρωπος με κατανόηση. Και έχω ακούσει πολλά στη ζωή μου. Μα τι θέλεις να σου πω. Γιατί φοβάσαι την Μπάρμπαρα. Δεν φοβάμαι καμία Μπάρμπαρα. Σωστά, δεν φοβάσαι την Μπάρμπαρα. Φοβάσαι γενικότερα τις γυναίκες. Και εμένα αυτή τη στιγμή που σου μιλάω με φοβάσαι. Πλάκα κάνεις, έτσι. Άκουσε. Το πρώτο βήμα για να ξεπεράσουμε το φόβο μας είναι να τον παραδεχτούμε. Μα δεν έχω κανένα φόβο, κοπέλα μου.
Σε αυτή η μάνα σου. Σε τα γη! Δεν το κατανοώ απολύτως. Έχεις κάθε λόγο να φοβάσαι τις γυναίκες. Μα δεν φοβάμαι τις γυναίκες. Τουλάχιστον εγώ τις γυναίκες δεν τις φοβάμαι. Φοβάσαι τους άντρες. Κανένα δεν φοβάμαι. Μήπως δεν σ' αρέσουν οι γυναίκες. Ορίστε, δεν το πιστεύω εμένα. Κοίτα, δεν είναι κακό να σ' αρέσουν περισσότερο οι άντρες. Ή κάτι άλλο. Κάποιο ζωάκι ενδεχομένως. Πραγματικά ανισόρροπη, παιδί, για τελικά ο Φράγκος έλεγε. Με είπε ο Φράνκο ανισόρροπη. Καλά, θα τον τακτοποιήσω εγώ. Εσύ εδώ μεταξύ πάρει τηλέφωνο την Μπάρμπαρα. 555-38-32. Και σβέρτα σε παρακαλώ. Ναι. Ναι. Ποιος είναι? Ποιος είναι? Ναι. Ναι. Ποιος είναι? Ποιος είναι? Άκου μαλακισμένη. Εγώ πνίγομαι στη δουλειά και εσύ έχεις όρεξη. Έτσι βρίσκεις πάντοτε. Τι θες, παιδάκι μου? Είσαι Μαρτιβίλε. Ναι, τι θες? Μισό λεπτό. Αν είσαι από κάποια τηλεφωνική εταιρεία να χαρείς. Με τη δικιά μου είμαι απόλυτα ικανοποιημένος. Και στα τηλέφωνα και στο ίντερνετ και από σήμα. Πού λέγω? Ωραία, να σου Α, εσύ τύρα από εδώ. Δεν θα τα πάμε καλά σήμερα. Ναι, Μάρτι. και είσαι. Με λένε Τανιστάκου. Ο πατέρας μου πέθανε όταν ήμουν 7 χρονών. Η μητέρα μου ήταν αλκοολική. Είμαι κάπως δειλή, αλλά ορισμένες φορές γίνομαι και επιθετική. Μάρτι, που είναι τώρα που το σκέφτομαι. Μήπως είσαι μαύρος? Όχι. Όχι, γιατί εμείς δεν με μιλάς, δεν είμαι ρατσίστρια. Μπορώ να μάθω και μιλάω. Να σου πω. Μήπως είσαι Εβραίος? Συγγνώμη, αλλά δεν δίνω τέτοιου είδους πληροφορίες από το τηλέφωνο. Γιατί? Γιατί δεν δίνω. Δεν μπορώ να μιλάω για τα προσωπικά με μια άγνωστη. Άγνωστη! Παντελώς. Μου θύμωσες. Δεν κοιμάσαι καλά. Κλαις. Εντάξει. Εβραίος είμαι, ό,τι θες. Είσαι και μαύρος? Όχι. Μπορώ να σε λέω Μάρτι και εσύ δεν πρέπει να φωνάζεις Ντένι. Να σου πω, παιδάκι μου, σε ξέρω. Είναι σαν να με ξέρεις. Αλλά στην πραγματικότητα δεν γνωριζόμαστε. Πάλι δεν καταλαβαίνω. Να καταλάβεις, να σου πω. Ανάμα, υποσχέσου μου πρώτα ότι δεν θα μου θυμώσεις. Μα γιατί να σου θυμώσω? Θα σου εξηγήσω. Αλλά υποσχέσου μου πρώτα ότι δεν θα μου θυμώσεις. Το υπόσχομαι. Ξέρω κάτι για σένα Ναι. που δεν θα έπρεπε. Πράγμα. Κάτι πολύ προσωπικό. Κάτι Και πολύ μυστικό. προσωπικό και μυστικό. Αμάν. Έχεις κάνει κάτι Ναι. που το ξέρεις μόνο εσύ. Κατάλαβες σε τι αναφέρομαι. Αν εννοείς το περιστατικό με το καίκι. Εντάξει. Ήμουν νέος, είχα πιει, ήταν και απόκριες. Ποιο καίκι! Όχι, άλλο εννοώ. Μα τι στο διάλογο γίνεται? Ο Δήμος. Ο Δήμος είσαι εκεί πως λύκεις ότι δεν θα μου θυμώσει. Η σχέση μας είναι ακόμα νεογέννητη και εσύ έχετε κλείσει όλες τις υποσχέσεις. Τι πράγμα? Γιατί ξέρεις τι ήταν. Έπαιτα. Ειλικρινά, κορίτσι μου, σου αξίζουν συγχαρητήρια που κατάφερες να την ανεχτείς τόσα χρόνια. Φράνκ, μισό λεπτό, σε παρακαλώ, κάποιος είναι στη γραμμή. Παρακαλώ. Έλα, εγώ είμαι. Δεν είμαι καλά. Σε παίρνω σε 5 λεπτά. Μιλάς, Ναι, αλλά τελειώνει σε 5 αμέσως. Μισό λεπτό. Με ποιον μιλάς? Με έναν τύπο, δεν το ξέρεις. Έναν τύπο που, όχι τρυπακόμενο, αλλά υποψήφιο. Με το Φρανκ μιλάς, Και, Πίσω από την πλάτη μου. Δεν το πιστεύω. Με προδώσαν και οι γκόμενοι και οι φίλοι. κανένας δεν σε πρόδωσε, Εντάξει, Λίντα. Σας αφήνω να μετάξετε με την ησυχία σας. Καταρχήν δεν μιλάμε για σένα. Πες το ότι είμαι εγώ στην άλλη γραμμή. Μισό. Φρανκ, η Γκέιλ είναι στην άλλη γραμμή. Τι πουτάνα, σε πήρε να σου κάνει παράπονο, Έλα, Γκέιλ μου, να σε πάρω με τις πίσω. Του είπες ότι είμαι εγώ στη γραμμή. Ναι, Τι σου είπε? τίποτα. Δεν απάντησε. Με αγνοεί κιόλας. Να του πεις να πάει στο διάολο. Βρέπε. Μισό. Έλα, Φρανκ, να σε πάρω με τις πίσω. Τι έγινε, Λίντα, θα περιμένω πολύ ακόμα. Περίμενε, Φρανκ, μισό λεπτό. Έλα, Γκέιλ.
Πιέστηκα! Του το είπα. Τι σου είπε, Τίποτα. Ναι, κάτσε. Α, δεύτερη φορά. Πες μου ότι έτσι και τον πετύχω μπροστά μου. Ναι, παιδιά, γιατί δεν τηλεφωνιάστε μεταξύ σας να βρισκείτε. Και τι θα κάνω σε μένα. Ρε παιδιά, γιατί δεν τηλεφωνιάστε μεταξύ σας να βρισκείτε. Τι, με έβρισε η Ρουφιάνα, πες της να πάει να γαμηθεί. Έλα και μου. Τι σου είπε. Τίποτα. Όχι, δεν μπορεί, κάτι σου είπε. Σε καταλαβαίνω εγώ από τη φωνή. Λέγε τι σου είπε. Τίποτα καλέ. Μια εξίσου θέλει ο άνθρωπος. Εκεί, μου ευχήθηκε αυτός κάτι. Εντάξει, δεν κάνω. Ναι. Έλα, δεν σ' άκουσα. Μίγα του, λέγε, περιμένω. Ναι. Ναι, έλα. Τι σου είπε. Άκου Παναγία μου. Λοιπόν, πώς αφήνω να τα πείτε με τη φιλενάδα σου. Άντε, γεια. Παναγία. Έλα, το κλείσε. Α, έπρεπε να το βγεις για να μιλήσουμε. Εντάξει, μην τα κατάλαβα. Καληνύχτα και σε ευχαριστώ πολύ. Ναι, Δεν σου τηλεφωνώ για να σε χρεώσω, δεν έχω τέτοια πρόταση, θέλω να με ξεκάθαρο. δεν καταλαβαίνω. Ενώ δεν θέλω να νιώσεις την παραμικρή Να υποχρέωση. μου εξηγήσει κάποια φορά τι σκατά συμβαίνει. Μιλάς απότομα, είμαι έγκυος. Ωραία. Και εγώ τι μπορώ να κάνω. Από σένα είμαι έγκυος, Μάρτιν. Τι. Κομμένα. Πώς. Πήρα το σπέρμα σου που τρέπεσαι που το έδωσες. Τι έγινε, γιατί δεν μιλάς. Συγγνώμη, υποτίθεται ότι αυτά τα στοιχεία είναι απόρριτα. Λάθος, μοιάζεις ακόμα. Πώς λέγεστε. Μίλα μου στον ελληνικό, στο κάτω-κάτω θα είναι μητέρα του παιδιού σου. Με λένε Ντένις Ντάουρεκ, ο πατέρας μου πέθανε όταν ήμουν 7 χρονών, η μητέρα μου. Καλά. Και τι θες από μένα. Πώς είπαμε. Ντένις Ντάουρεκ. Απόρριτα, Ντένις Ντάβορικ. Και τι θες από μένα, Ντένις Ντάβορικ. Να μάθω ορισμένα στοιχεία για σένα. Να ξέρω τι γονεί δεν θα είναι το παιδί μου. Ωραία, σ' ακούω. Μισό λεπτό. Κάνε καλώς, Λοιπόν, πρώτα απ' όλα. Τι ζώδιο είσαι. Εκόπιος. Απαπαπαπα. Με οροσκόπο. Υδροχό, το καλύτερο. Από τους χειρότερους συνδυασμούς. Αν το ήξερα. Τέλος πάντων, τώρα είναι αργά. Για να κάνω μια σύντομη περιγραφή σου. Τι εννοείς. Ψηλός, κοντός, Κανονικός, προς τον ψηλό. αδύνατος, παχής. Κανονικός, αλλά και καλά προς τον καιροδεμένος, Ρωμάνο. Ναι. Εκτός από ότι βρίσκεις και θυμώνεις από το παραμικρό, τι άλλα ερωτώματα έχεις. Εντάξει. Είμαι λίγο σπάταλος, Οποποποπο. είμαι λίγο λέμαργος Απαπαπαπαπα. και κομματάκι υποχόνδριος. Οχ. Ωραία, και είναι ακόμα τις κληρονομικές ασθένειες. Πράγμα. Διαβήτης. Ορίστε. Ακροματοψία. Τι λες, παιδάκι μου? Δανεισμός. Γιγαντισμός. Ο Χριστός και η Παναγία. Μαρτίν. Ναι, Με όλο το θάρρος, έτσι. ναι. Είμαι αναγκασμένη να σε ρωτήσω και κάτι ακόμα. Τι πράγμα. Μήπως είσαι ομοφυλόφιλος. Γιατί είναι χρονικό. Τελευταίες έρευνες έδειξαν ότι στα γονίδια μεταφέρονται όλες οι σεξουαλικές προτιμήσεις των γονέων. Όχι, Ντένις, μην ανησυχείς. Το παιδί θα βγει ετεροφιλόφιλο. Α, να μην ο ήσυχη δηλαδή. Εννοείται. Το έχεις ψάξει. Μήπως είσαι κρυφή. Για στο παρακαλώ πολύ. Άλλη ερώτηση έχεις να μου κάνεις. Θα σε ξαναπάρω. Μη χάσεις. Τώρα τι είπατε. Ότι θα γίνω πατέρας. Θα γίνω πατέρας. Χριστέ μου, το Τζέρι. Έλα, Τζέρι, σήκωσέ το. Ναι. Τζέρι, είμαι χάλια. Γιατί χάλια, τι. Τις προάλλες, παιδί μου, διάβασα ένα άντρο και επηρεάστηκα πολύ. Τι να του πω τώρα. Έλεγε για εκείνες τις γυναίκες που δουλεύουν πολύ, δεν έχουν ερωτική σχέση και το βιολογικό τους ρολόι χτυπάει. Τι κάνει το βιολογικό ρολόι. Είναι έτοιμες, παιδάκι μου, να γίνουν μητέρες και χτυπάει το ρολόι, τριν και ξανακλεί. Μάλιστα. Και. Βιάζω αυτά τα μέρη. Σε ποια μέρη ρε Μάρτιν, μέσα.
δηλαδή, με έπαιξες εντελώς. Στις τράπεζες θέρματος, ρε Τζέρι. Ναι, κοίτα, να δεις τι μαθαίνει κανείς. Επηρεάστηκα τόσο πολύ από αυτό. Τώρα, τι να σου πω. Τζέρι, Έλα μου. έχω κάνει κάτι κι εγώ, αλλά δεν σου έχω πει. Τι έχεις κάνει, Μάρτιν. Πάρε το τρομερό σου, τι έχεις κάνει τώρα. Εντάξει, δεν είδα και τόσο τρομερό. Κοίτα, δεν χρειάζεται να μου πεις, ρε φίλε. Το ξέρω ήδη. Το ξέρεις. Και το καρύκι δεν λες, ρε φίλε. Πω. Εντάξει, ρε φίλε, όπως κάνεις έτσι. Γιατί την τρέλα ήταν, ρε φίλε, μ' ακούς. Στο κάτω-κάτω ήταν για απόκριση, θα έχεις πει και λίγο παραπάνω. Μια χαρά ήσουν, εντάξει. Πού κοινοβολική. Τέλος πάντων, δεν είναι αυτό. Κάτι άλλο πήγα και Τι πήγες και έκανες πάλι. να, πήγα και εγώ στη τράπεζα και έδωσα ένα μικρό, όχι μικρό, δείγμα του σπέρμα μου. Δηλαδή, το κατέδεσες. Άγια σου. Ναι. Είπα, γιατί να πηγαίνει χαμένο από εδώ και από εκεί. Όχι, φίλε μου, καλά, το σκέφτηκες. Φύσα και μετά το τρώνε κάνει. Άλλωστε πες μου, είμαι εγώ για οικογένεια. Εσύ για οικογένεια δεν είσαι. Δεν είμαι, δεν είμαι. Δεν είσαι. Και τώρα, τι έγινε. Με πήρε τηλέφωνο η κοπέλα που πήρε το σπέρμα μου. Κάνε ανάληψη κάποιοι, Άγια σου. Α. Τη λένε Ντενίς. Το καταλαβαίνεις, έτσι. Θα γίνω πατέρα. Κάτσε, γιατί θα με τρελάνεις σήμερα, θα με τρελάνεις. Αυτά τα πράγματα δεν γίνονται, ρε φίλε, ανώνυμα. Με έτσι είπα κι εγώ. Έλατε που λάδωσε μια νοσοκόμα και Τι έκανε, λέει? βιώμα. Λάδωσε μια νοσοκόμα. Μα παντού το λαό, ρε φίλε. Μα παντού το λαό, γι' αυτό σαν κατά τους μιλάμε, θα πάμε ποτέ. Τζέρι! Δεν είναι αυτό το θέμα μας. Εντάξει. Και τώρα, τι είναι αυτή η κοπέλα, πώς την είπες. Ντενίς, Ντάμπολ, κάπως Τι έτσι. είναι αυτή η Ντενίς. Μήπως, για κάτσε, μήπως να αναλάβεις εσύ το παιδί, αυτό δεν είναι. Όχι, όχι. Τότε, Τίποτα τέτοιο. Ίσα έτσι που με πήρε τηλέφωνο να με ευχαριστήσει που ολοκλήρωσα τη ζωή της. Ναι. Το καταλαβαίνει. Μου είπε ευχαριστώ. και εσύ τι απάντησες. Παρακαλώ, δεν νομίζω. Τι να έλεγα. Μου έδωσε και το τηλεφωνό της. Εάν θέλω να πάμε για κανένα καφέ, να γνωριστούμε και τα σχετικά. Τι να έλεγα. Και τι είπες τελικά. Παρακαλώ, αλλά δεν το νομίζω. Έλα, ρε φίλε. Εντάξει, δεν πειράζει. Το καλύτερο είναι να πούμε να λες την αλήθεια. Αυτό είναι το καλό. Το ξέρω. Μόνο που έλεγα ψέματα. Θέλω να τη συναντήσω. Θέλω Κάτω, να τη γνωρίσω. Κάτω, ρε φίλε, κάτω σου λέω. Δεν μπορώ. Πιέζουμε με ένα σωρό πράγματα τώρα τελευταία. Και τι θα γίνει ξαφνικά βλέπω. Αμάν, θα το τόσες ευθύνες στην πλάτη μου και όλο το οποίο αγωνίστηκα και ονειρεύτηκα. Πάει, θα γίνουν καπνό. Και δεν σου είπα και τα άλλο. Πως είναι και στο μήνα. Έλα, ρε φίλε, τα συγχαρητήριά μου, ρε. Μπράβο. Και τι μου λες, τι είναι. Αγοράκι λίγο ριτσάκι. Α, δεν ξέρω. Δεν ξέρεις. Αλλά νομίζω ούτε και αυτή ξέρει. Ούτε αυτή ξέρει. Εντάξει, το καλό είναι ότι θα είσαι πατέρας. Τώρα το πώς και τι δεν σε ενδιαφέρει. Εγώ να το φίλο που θα ξυπλέξουμε αυτή την κατάσταση. Τι, με αυτή την Μπάρμπαρα. Ακόμα δεν την πήρες τηλέφωνο. Εύκολο είναι νομίζεις. Λοιπόν, εγώ θα κλείσω και εσύ σαν καλό παιδάκι θα την πάρεις ένα ωραίο κάτω τηλεφωνάκι. Όχι, σε παρακαλώ, κάτσε εδώ πέρα, όχι μη. Όχι, κλείνω και την παίρνεις τώρα. Καλά, γεια. Λοιπόν, τι παίρνω. Το σηκώνει. Ναι, Μπάρμπαρα, εσύ. Τζέρι, εσύ. Είμαι ο Τζέρι, ο φίλος του Φρανκ, ο φίλος της Γκέι, του πρώην φίλου της Γκέι. Η Γκέι μου έδωσε το τηλέφωνό σου. Ποια Γκέι, η φίλη του φίλου σου του Φρανκ. Δεν καταλαβαίνεις. Κάτι παρεξήγηση θα είναι. Μάλιστα σου ζητάω συγγνώμη. Ξέρεις κανένα Φρανκ, καμία Γκέι. Κάποιο λάθος θα έκανα. Σου ζητώ συγγνώμη. Όχι, εγώ ζητάω συγγνώμη. Όχι, εγώ σου ζητώ συγγνώμη. Καλά, εγώ ζητάω συγγνώμη. Όχι, εγώ σου ζητώ συγγνώμη. Εγώ σου ζητάω συγγνώμη. Να σου πω. Τι είπες. Λέω, τι είπες. Κοίτα να δεις, σου ζήτησα συγγνώμη. Για να δεις δηλαδή. Μα θα μιλάς καλύτερα. Αλήθεια. Κοίτα να δεις, μην βρήσεις, πρέπει να μας το γυαλό εγώ. Αγρίκε. Χάρη έκανα που σε πήρα τηλέφωνο εδώ πέρα, χάρη έκανα. Λάθος έκανε, καλέ. Καριόλα. Τώρα. Ψυχραιμία, αγόρι μου, ψυχραιμία. Κουράγιο, Μπάρμπαρα, κορίτσι μου, κουράγιο. Συντροφή δική μου. Είμαι σε δική μου. Ρε γαμώ το. Όχι ρε, μιλάει. Άσου, δεν είναι για μένα. Εμπρός. Τζέρι, εσύ. Ποιος είναι? Μάλλον έκανα λάθος, σας ζητώ συγγνώμη. Ναι, λάθος έκανα. Όχι, καλέ. Όχι, Συγγνώμη, καλέ. Συγγνώμη, σας λέω συγγνώμη. λάθος.
παρακαλώ, μπορώ να μιλήσω στο Μάρτιν Γουίνερ. Ο ίδιος. Μπορώ να σας απασχολήσω μισό λεπτό. Είναι κάτι σοβαρό γιατί... Πάρα πολύ σοβαρό. Προσωπικό. Αυστηρός προσωπικό. Σας ακούω. Με λένε Γκέι Ντόνελι και σε πήρα, Μάρτιν, επιτρέψτε μου να σου μιλάω στο ελληνικό. Είναι σαν να σε ξέρω χρόνια, παρόλο που στην πραγματικότητα δεν γνωριζόμαστε. Όχι. Μη συνεχίζετε. Ξέρω. Πήγατε στην τράπεζα σπέρματος και τα λοιπά και τα υπόλοιπα. Ακούστε, μαντά. Εγώ το μόνο που πήγα και έκανα που ανάσταμα την ώρα και τη στιγμή να δώσω ένα μικρό δείγμα το σπέρμα μου. Δεν ήξερα να θα το μοιράσω και σε σήκιο. Γιατί μην μοιάζεσαι. Είμαι φίλη του Φρανκ, που είναι φίλος του Τζέρι. Ο Φρανκ μου είπε τα χάρησα και το μωρό της Δίνης, που το είπε ο Τζέρι. Α, τι ωραία. Πολύ για μένα μιλάει. Γι' αυτό το λόγο πήρα το θάρρος να σου τηλεφωνήσω. Μάλιστα. Για ποιο λόγο? Έμαθα ότι είσαι προβληματισμένος σχετικά με το μωρό. Δεν πρέπει. Μα εγώ το μόνο που... Πόσο χρονών είσαι, Μάρτιν? 39. Πες καλύτερα 40, μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Συγγνώμη, με ξέρεις. Έχεις κοιταχτεί τώρα τελευταία στο καθρέφτη. Τα κοιμούρι σου κρέμασε, τα μαλλιά σου ασπρίσανε. Δεν με ξέρεις, τι τα λες. Δεν χρειάζεται να σε ξέρω για να είμαι σίγουρη ότι βγάζεις τρίχες στα αυτιά. Βγάζω και τρίχες αυτιά, δεν το είχα προσέξει. Περνάνε τα χρόνια, Μάρτιν. Πότε ξανά θα σου τυχεί τέτοια ευκαιρία? Σκέψου ότι το μόνο που έκανες εσύ ήταν να πάρεις ένα πλαστικό σπερματοσυλλέκτη, να διαβάσεις κανένα δυο τσόντες και αυτό ήταν όλο. Αυτή τη στιγμή έχεις ένα έτοιμο μωρό. Πίστεψέ με, και πίτσα να παράγγελνες, πιο μπελαλίδικο θα ήταν. Για πόσο καιρό ακόμα θα έχεις σπέρμα? Τι? Ενώ σπέρμα γόνιμο, Καλά. καθαρό. Καλά, δεν με πήραν τα και τα χρόνια. Ο Τσέρτσαπ έπαιξε παιδί στα 80. Ο Κουτσάς είναι 84 και το περιμένει. Μη σου πω καλά για τον Άδωνη που είναι. Μπράβο! Ωραία πρότυπα έχεις. Σκοπεύεις δηλαδή να σκορπάσεις παιδιά δεξιά και αριστερά μέχρι τα 80 σου? Πράγμα. Μάρτιν, καταλαβαίνω τους συνδυασμούς. Να υποθέσω τραυματικά παιδικά χρόνια. Άσε μη συνεχίζεις, σαν να βλέπω την εικόνα. Πατέρας άνεργος, αλκοολικός, γυρνά στο σπίτι σας, τα ρινιά όλους. Μητέρα και να τα φέρει βόλτα, εκδίδεται. Άσε μη συνεχίζεις, σε φέρτα πρώτον εφηνό σου, Μάρτιν Γουίνερ. Ένα παιδί έρχεται στον κόσμο και φωνάζει απεγνωσμένα. Μπαμπά, θα κλείσεις τα αυτιά σου. Όλες οι τρελές μαζεμένες. Έχει και να δει. Πώς θα τη βάλω. Να δω τι κάνει. Κάμε τα σπάω. Στο πάνω. Γεια σου, Αντζέλικα. Αλλά δεν πρέπει να το σηκώνει. Ναι, Ναι. Έλα, ταινίες, καλημέρα. Μάρτι, Τι κάνεις? καλά είμαι. Το μωράκι πώς είναι, τι κάνει? Άκου, άκου. Αυτό το μηδέ, δεν ακούω. Έλα. Τα άκουσες, σε βάλω στο στιχό στην κοιλιά μου. Πώς. Τα άκουσες. Ναι, τι ήτανε? Το μωρό μας, Μάρτι, δεν άκουσα στην καρδούλα. Α, ναι, το άκουσα. Αλλά νόμιζα ότι ήσουν εσύ και ρεβόσουνα. Όχι, Μάρτι, το μωρό ήταν. Θα σε ρωτήσω τώρα, θα έχει μεγαλώσει πια η κοιλιά σου, Βέβαια. Γι' αυτό με δίνει. Όχι. Μήπως να συναντηθούμε. Όχι. Πήρα μωρέ να σε ρωτήσω. Ναι. Το μωρό τι είναι, αγόρι ή κορίτσι? Α, δεν ξέρω. Μπορείς όμως να μάθεις, ο γιατρός τα ξέρει. Του ζήτησε να μου υποσχεθεί πως δεν θα μου το πει με τίποτα. Τον έβαλα να ορκιστεί να καίγεται ψυχή του στην κόλαση για πάντα. Κατάλαβα. Ναι, θέλω να με έκπληξε. Τρελαίνομαι για εκπλήξεις. Μάλιστα. Άμα θέλεις, μπορείς να πάρεις τηλέφωνο του γιατρού και να μάθεις αν είναι αγόρι. Ναι, το θέλω πολύ να μάθω τι είναι. Ωραία. Πρόσεξε όμως, δεν θα μου το πεις με τίποτα. Εντάξει. Όσο κι αν επιμείνω, όσο κι αν σε κοιτέψω, δεν θα μου το πεις. Μπορεί ακόμη και να σε βιάσω. Εντάξει. Δεν πρόκειται να σου πω τι είναι. Το ορκίζεσαι. Ρε μ' αυτούς τους όρκους. Το ορκίζομαι. Στα κόκκαλα της μάνας. Τι λες παιδάκι μου, η μάνα μου ζεις. Καλά, τότε να τη θάψεις.
Δεν ορκίζομαι σε τίποτα. Δεν πρόκειται να σου πω τι είναι. Συχτή. Βλαμμένη. Καλημέρα σας. Ναι, Είμαι ο Μάρτιν Βέινερ. ναι, Μου μίλησε η Κέννη Σταύρο για σας. ναι, Μπορώ να μάθω παρακαλώ το μωρό τι είναι. ναι, Είναι αγόρι. ναι. Yes, αγόρι, yes, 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 yes. Ξέρεις να πω τα πατερές του μυστικό μου. Τι μου λέει αυτός εδώ τώρα. Θα το ξέρει, είναι αγόρι, yes, yes. Τι είναι αγόρι. Τι. Πήρα το γιατρό τηλέφωνο και μου είπε ότι η Ντενής θα κάνει αγόρι. Έλα, φίλε, τα συγχαρητήριά μου, μπράβο, ρε. Το καταλαβαίνει, Τζέι. Θα γίνω πατέρα. Θα το φέρω τις Κυριακές στα γήπεδα, θα του μάθω ψαροτοπέκο και θα τον στέλνω και προς χώρα. Μπράβο, ρε φίλε, χαίρομαι. Θα σου πω, ρε Τζέι. Έλα, φίλε μου, πες μου, τι θέλεις. Πες μου μια φορά, παπά. Έτσι, να δω πώς ακούγεται. Έλα, Μάρτιν τώρα. Έλα, ρε Μάρτιν τώρα, μιλάμε σε 45-80 χρόνων άνθρωπος και δεν σας πω και μπαμπά. Έλα, σε παρακαλώ. Πες με, θέλω να δω πώς ακούγεται. Μπαμπά. Μάρτιν. Μάρτιν. Όχι, Μάρτιν. Μπαμπά. Αλλά με περισσότερο πάθος. Μπαμπά. Παιδί μου. Μπαμπά. Λικάρι μου. Μπαμπάκα. Τσολιά μου. Μα εντάξει, ξεδέλος έτσι. Γιατί σήμερα. Ποτέ μου δεν έχω νιώσει έτσι. Είναι η πιο ευτυχισμένη μέρα της ζωής μου. Να σου πω, μπαμπάκα, έχουμε για λίγο. Ναι, αγόρι. Ώρα για να είναι. Καλή Το μπαμπά. νύχτα δεν μένει. Καλή Το νύχτα δεν μένει. Το νύχτα αγόρι μου. Ναι, Έλα, τι γίνεται. α, έλα. Έχεις δουλειά. Όχι, έτσι κάτι κοιτάω. Πώς τα πας. Μια χαρά. Α, μια χαρά, μπράβο. Χρόνια είχα να σε ακούσω να λες ότι τα πας μια χαρά. Φαίνεται έπρεπε να χωρίσουμε για να βρεις τη γιά σου. Να σου πω τα λέμε κάποια άλλη στιγμή. Έχεις δουλειά. Όχι, δεν έχω όρεξη για καυγά. Ποιος είπε για καυγά, Φραν, γιατί είσαι προκατηλημένος. Όχι, δεν. Όχι, είσαι διαρκώς στην πρίζα μαζί μου, παραδέξου το. Εσύ αγόρι μου ακούς τη φωνή μου και ηλεκτρίζεσαι. Γκέι. Το διχωρίσαμε δεν σημαίνει ότι δεν μπορούμε να μείνουμε δυο καλοί φίλοι. Κοίτα λίγο γύρω σου. Ούτε οι πρώτοι ούτε οι τελευταίοι είμαστε που χωρίζουμε. Αλλά βεβαίως άμα υπάρχει προκατάληψη. Εγώ. Μάλιστα να χρησιμοποιήσει και καμιά άλλη λέξη. Θα σε πνίξει ο εγωισμός σου, αγόρι μου. Πρόσεξε το αυτό. Μα. Όλο μα. Σταμάτα να διακόπτεις. Κόψε αυτή την κακή συνήθεια. Άμα θες μονόλογο, να μιλάς με τον εαυτό σου. Ή θα μάθεις να κάνεις διάλογο, ή θα απομονωθείς όπως πραγματικά σου αξίζει. Όχι να δεις πράγμα. Είσαι πολύ γελασμένος αν νομίζεις ότι όποιος σου βαράει εσένα, μπορείς να παίρνεις τηλέφωνο και να ξεφτυλίσεις. Όποιον προσπαθεί να διατηρήσει την αξιοπρέπειά του και την καλή του ανατροφή, να μην στο κλείσεις κατάμουτρα. Άκου. Άι στο διάολο τον πισιάτο! Έλα ρε, πριν λίγο με πήρε και με ξεφλίσε. Στα καλά τα δούμε, χωρίς να υπάρχει λόγος. Μ' ακούς? Ναι, σ' ακούω. Σε ευχαριστώ για τις ευκαιρίες. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν άνθρωποι που σε ακούνε με πραγματικό ενδιαφέρον. Ξέρω, για λέγε. Να μπορείς να τους πάρεις τηλέφωνο και ας είναι και 2 ώρα τη νύχτα. Ξέρω, τι έχεις συνέψει. Που λες η Κλούμα να έχει παίξει. Είμαστε μαζί, γκρινιάζει. Χωρίσαμε πάλι γκρινιάζει. Δεν ξέρω πώς θα δεις. Τι θα κάνω. Θα σμουρήθηκες. Όχι, Πώς όχι, αυτό το άκουσα. δεν ήμουν εγώ. Λες να πήγε κανένας άλλο στη γραμμή. Ναι, ρε, κάποιος πήγε στην άλλη γραμμή, μιλάμε και σε χάσου που γίνεται. Τι μου έλεγες. Ξέρω εγώ τι σου έλεγα, τι σου έλεγα τώρα. Σου έλεγα. Τις προάλλες με πήρε τηλέφωνο και προσπαθούσα να ψαρέψει αν τα έχω φτιάξει με καμία. Εγώ βέβαια πέφτω για τις απαντήσεις. Σε κάποια στιγμή της λέω, όσο να είναι, έχουμε και εμείς τα σουξεδάκια. Και τι γίνεις και μου λέει,
Γι' αυτό δεν αμφιβάλλω, αρκεί να μην φτάσει στο κρεβάτι. Γιατί τότε τα σου ξεδάκια με την απογοήτευση θα γίνουν μπουχός. Κόκκο το κοράκι! Με νιώθεις, Τζέρι! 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 Τι έγινε! Έλα, μ' ακούς? Τίποτα άλλο. Δεν πειράζει. Άναθος. Τι είδες? Εγώ τι θα έπρεπε να της απαντήσω εκείνη την ώρα. Λοιπόν, ξέρεις τι φάση. Πες ότι ήσουν μαζί, τι θα της απαντούσες εκείνη τη στιγμή. Κοίτα, Φρανκ, αυτό τώρα που μου λες είναι δίκοπο μαχαίρι. Πες ρε παιδί μου, ότι στο έλεγες ένα, τι θα της έλεγες. Θα της έλεγα κάτι Ναι. πιο γενικό. Ναι, ναι, τι θα της έλεγες, δηλαδή. Κάτι πιο Ναι. διαχρονικό, ρε φίλε. Ναι, ναι, τι θα της έλεγες. Θα της έλεγα κάτι σε... Ναι, κάτι... ναι. Κάτι σε γαμίσου! Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Και εγώ αυτό το είπα. Είσαι μέσα στο μυαλό μου, αγόρι. Αυτό είμαστε διαφορετικοί. Δηλαδή. Δεν ήξερα πως μόνο εσύ με καταλαβαίνεις. Μόνο σε σένα μπορώ να πω τον πόνο. Να είσαι καλά, ρε φίλε. Να είσαι καλά που με πήρες και 2 η ώρα μιλάμε να ξυπνωρώ. Να σου πω την αμαρτία μου, ρε. Πες μου, πες μου. Νόμιζα ρε πως είχε πάρει ύπνο. Κάτι σοβαρό. Σοβαρό. Τι με πέρασε σε μένα, ρε. Για κάνα καηδούρι, Μου ανοίγεις, μιλάμε στην ψυχάρα σου, στην καρδούλα σου, μιλάμε ολόκληρη. Μου λες θα πας ανά σου. Και εγώ μιλάμε, θα πέσω πάνω στον καναπέ να κοιμηθώ. Τροπή σου, ρε. Θα πρέπει να τρέπεσαι. Είσαι ψυχάρα, ρε, είσαι ψυχάρα. Να σου πω, θα κοιμηθείς τώρα. Αν θα κοιμηθώ, έτσι λέω, λίγο. Πολύ λίγο, όμως για το καλό. Εντάξει. Άντε καλή νύχτα, γεια, Άντε, καλή γεια. Ναι, Καλημέρα, Μάρτιν. έλα Δενής, καλημέρα. Τι κάνεις? Έχει περάσει τις κλωτσιές. Όχι, όχι, έτσι, χωρίς λόγο, δεν μην δίνει σημασία, δεν. Να σου πω, Ε, μίλησες με τον γιατρό. πώς θα πας, έχεις απτίες, κράμπες, τέτοια πράγματα έχεις. Μην κάνεις πως δεν μ' άκουσες, σε ρώτησα να μίλησες με τον γιατρό. Πώς μίλησε. Έχει ενέστατος. Έχει ένα λέει. Σου πάει ένα γόρι κοριτσί. Πώς, μου είπε. Μην το βρεις και μου πεις. Δεν είχα σκοπό. Ούτως ή άλλως το βζότα συμφωνήσαμε. Τι άλλο είπατε με τον γιατρό. Α, πως έχεις μια ομαλή και καλή εγκυμοσύνη. Κορίτσι, ναι. Εμείς. Όχι, όχι, δεν θέλω να μου πεις. Έτσι, μπράβο. Μόνο αυτό πες. Είναι... κορίτσι. Κορίτσι θέλεις να είναι. Όχι, όχι, Μάρτιν, προς Θεού. Εμένα δεν με νοιάζει καθόλου, το ίδιο μου κάνει. Άγια σου. Εμένα αυτό μόνο που με νοιάζει είναι να βγει γερό. Έτσι, μπράβο. Και να γίνει ένα έξυπνο, Ναι. τίμιο, Ναι. πονόψιμο Ναι. και αξιαγάπητο ανθρώπινο πλάσμα. Μπράβο, αυτό είναι, μπράβο. Και να είναι... Έλα, πες το. να είναι... Πες το. να Έλα. είναι τυχερή στη ζωή της. Μάλιστα. Εσύ τι θα ήθελες να είναι. Ένα και που εγώ ξέρω τι. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά τι θα ήθελες να είναι. Κοίτα, Δενής. Στις μέρες μας δεν παίζει κανένα ρόλο. Σημασία δεν έχει τι θα γεννηθεί ένα παιδί. Αλλά σε τι θα εξελιχθεί, πολύ σωστά ποιος το είπε. Λέγε, Μάρτιν, τι θα Αγοράκι. Αγόρι είναι. Σου είπα τι θα ήθελα να είναι. Αγόρι είναι. Αλλιώς δεν θα κουμπώσουν τόσο χαρούμενος. Εσύ δεν κάνετε τα πατσάκια σου. Μπορούμε να αλλάξουμε θέμα. Ραγόντες, έχεις τη γλιά σου. Λέγε τι είναι. Δενής, μην επιμένεις. Έχω κάθε δικαίωμα να ξέρω, Μάρτιν. Μιλάμε για το παιδί μου. Για το παιδί που κουβαλάω στα σπλάχνα μου. Ναι, αλλά μη συμπκίζεις, σε παρακαλώ πολύ. Όχι, δεν σε κοιστώ. Αγόρι είμαι γιατρός. Ναι, αγόρι και με έσκασες. Μάλιστα. Ας είσαι καλά. Τι εννοείς. Το φίλο του παιδιού καθαρίστηκε τον πατέρα. Καλά, μωρά είδες, παρουσιάστηκαν. Συγχαρητήρια, λοιπόν, νίκησες, Μάρτιν, που είναι. Τι είναι αυτά που λες. Όλοι οι άντρες επιβεβαιώνουν τον ανδρισμό σας με το να κάνετε αγόρι. Εύχομαι να σου βγει αδελφή. Λοιπόν, να το καμαρώσεις.
πάζει ένα ταυραντισμένο παλικάρι και να σε ρίχνει στο κρεβάτι. Μέτα μου πέφτε και άσχημα, γιατί τώρα τελευταία μόνο η γρήπη με έχει στο κρεβάτι. Γι' αυτό σου λέω, Μπάρμπαρα. Περίμενε μισό λεπτό. Ναι, Εγώ είμαι, μου είχες αφήσει μήνυμα. είναι στην άλλη γραμμή, Μπάρμπαρα. Αυτό το ρεμάλι ακόμα να την πάρει τηλέφωνο. Την έχει εξευτελίσει την κοπέλα. Κλαίει μονοφιλητά. Για ποια την πέρασε. Αλλά φίλο σου είναι. Τι περιμένω. Κάτσε βρε μανούλα μου, κάτσε βρε μανούλα μου. Πρωί με πήρες μονότρεπα. Περίμενε. Περιμένω. Ναι. Έλα, ο Τζέρι με. Εγώ κοιτάς κύριε ρε φίλε. Όπα, καταφωνή. Περίμενε. Ο Τζέρι είναι. Πες του να την πάρει τώρα. Τζέρι, Έλα. αυτή τη στιγμή Γκέρι μιλάμε με την Μπάρμπαρα. Να της δώσω το τηλέφωνο. Όχι, δεν θέλω να με πάρει τηλέφωνο. Άσου. Έλα ρε, κάτσε τότε, θα σου δώσω εγώ, γράψτε. Θα την πάρεις εσύ. 555-38-32. Ναι. 555-38-32. Γράψε ρε! Το γράφω ρε φίλε. 555-38-32. Εντάξει, θα την πάρω εγώ κάποια στιγμή. Πάρτε ρε, τώρα ξέρεις. Πάρτε! Λύσε κάγια που σας ευκαιρία σε όλους εδώ μέσα. Έλεος δηλαδή. Ωραία, έχει γίνει χαμός. Πάρτε να χαρείς τα νιάτα σου. Καλά, μια ψυχή που είναι εκεί. Την παίρνει τώρα, την παίρνει. Πάλι καλά. Πώς το έπαθε ο αγαθοβιώτης, πήγε μπροστά. Έλα. Πού είχαμε μείνει, μη μου ξαναπείς για το Τζέρι να χαρείς. Σιγά μη σου ξαναπώ. Άλλη σκασίλα δεν είχα. Τι άλλα νέα, προχτές που είμαστε στην εταιρεία, περιμένεις λίγο. Περιμένω. Εμπρός, Ναι, παρακαλώ μπορεί να μιλήσουμε με την Μπάρμπαρα. Γκόρντον. η Δία ποιος είναι. Είμαι ο Τζέρι Χέγγερ. Μου έδωσε το τηλέφωνο σε ένα πολύ πέρα. Α, γεια σου Τζέρι, τι κάνεις. Όλα καλά, πάντα καλά. Περιμένεις λίγο. Γκέι, είναι αυτός το τηλέφωνο. Επιτέλους ο μουρόχαρλος. Εσείς το βάλετε, γιατί δεν κατέβασε τα προσωπικά μου, γιατί δεν με αφήνετε ήσυχη. Μπάρμπαρα, ηρέμησε και μοίρα του ανθρώπου. Δεν μιλάω με έναν άγνωστο. Δεν είναι άγνωστος, είναι κολλητός του Φρανκ. Να νιώθω, σαν να πηγαίνω ραντεβού στα τυφλά. Και πού είναι το κακό. Είχα πάει μια φορά, ήταν ένας γλιώδης, ένας συγχαμένος, ένας κακάσκημος. Ωραία, δες το σαν εμπειρία. Μα προσπάθησε να με βιάσει. Χριστέ μου. Τουλάχιστον το τηλέφωνο δεν διατρέξτε και κίνδυνο. Να σου πω, πώς είναι στη φάτσα. Δεν ξέρω, περίμενε. Περιμένω. Φρανκ, έχεις καμιά φωτογραφία του Τζέρι. Φωτογραφία. Πού να την βρω. Είπαμε μάλλον, περίμενε. Έχω. Είμαστε όλοι τάξη μαζί. Είναι από το χρόνο της αποφύτησης. Ωραία. Βγάλε το πρόσωπό του σε έναν κύκλο και στείλτε μου τώρα στο mail μου. Οκ. Έλα. Ο Φρανκ έχει μια φωτογραφία του. Μου τη στέλνει τώρα στο mail. Αχ, ναι, μπράβο. Να δω τουλάχιστον πώς είναι. Κοίτα, αν δεν μου αρέσει, θα το πείσω. Περίμενε, έρχεται η φωτογραφία. Στείλει τώρα σου λέω. Μισό λεπτό. Άκου, κούκλος είναι. Αλήθεια. Φτού σου, μάνα μου. Στείλει τώρα σου λέω, αμέσως. Περίμενε μισό λεπτό να ρωτήσω κάτι το Φρανκ. Περιμένω. Φρανκ! Φρανκ! Ναι, Από ποιο χώρο είπες να αποφύτησες την φωτογραφία? του νηπιαγωγείου. Είχα καμιά πιο πρόσφατη. Δεν λες το μάθημα που είχα για αυτή. Να δούμε πώς θα της φανεί. Έλα, πώς σου φαίνεται? Ποιος είναι, αυτός που είναι στο κύκλο. Είναι χαριτωμένος, μη μου πεις. Αυτός που σκαλίζει τη μύτη του. Μην το βλέπεις έτσι. Έχει μεγαλώσει από τότε. Έχει πάρει boy. Το ελπίζω. Έχει πάρει boy παντού. Σταμάτα, δεν μιλάμε για αυτά τώρα. Άντε μίλα του. Πώς είναι αλήθινος, μου φαίνεται. Όχι καλέ, παιδικός τραυμισμός ήταν, διορθώθηκε. Τέλος πάντων. Μπάρμπαρα, δώσε μια ευκαιρία και στον εαυτό σου και σε εκείνον. Αχ, τι μου κάνετε. Λοιπόν, γύρνα στην άλλη γραμμή και μίλα του γλυκά. Όσο πιο γλυκά μπορείς. Για να δω. Ναι, καλά, ξέρω εγώ. Για δείξε πώς θα του μιλήσεις. Έλα, Τζέρι. Όχι έτσι καλέ. Πιο γλυκά. Απ' τα μούτρα θα το πάρεις στον άνθρωπο. Καλά, ξέρω εγώ. Ξέρω, κλείνω. Καλά και εγώ κλείνω. Έλα, Τζέρι. Τζέρι. Τζέρι! Δεν είμαι εδώ.
32. Ω, κομμάτι, πες. Το κουλώσει και πάτε. Δεν δώσω τίποτα. Καμέρα, λυπήσουμε. Κι άλλο. Η Γκέι. Α, καλώς μου λύσει. Κάποια παρεξήγηση έγινε το πρωί και τελικά δεν μίλησε αυτή την κάμερα. Σε περίπτωση που έχεις κάνει το τηλεφωνό της, θα παραλαμβάνω. Θυμάμαι. 5, ό,τι κατάλαβα. Έλειος, όχι. Και πού σε ξέρει, μη με αρχίζεσαι άλλο. Κι άλλο. Έλα, Τσέλη. Α, καλώς. Ναι, πάρα καλά. Ναι. Συγγνώμη για το πρωί, δεν ξέρω τι έγινε. Κάτι πάτησα Τα λάθος. πάντα λάθος, Το παιδί. Τα τηλέφωνο πάντα. είναι Πες, 555-50-50. Πάρα. Δεν πρόκειται. Άρουσε. Δεν θέλω. Και μπορείς. Δεν μπορώ. Μπορείς να σε πάρω κι εγώ. Γεια. Αχ, τι να κάνω, να το πάρω, τι να κάνω. Τι γίνεται. Όχι. Σίγουρα δεν σε ενοχλώ. Μην το ξαναπείς. Σε βρίσκω πως ευχαρίστηκα, Καλύτερη. Ιδέα. Τίποτα μωρέ. Εγώ τσαφικά σου. Στάσε το ταβάνι! Ξέρετε τι θα κάνω από τα σπίτια του παιδάκι μου, εντελώς πρόχειρα. Να πεις... Σίγουρα δεν σε ενοχλώ. Αχ, μην το ξαναπείς! Δεν ξέρω. Νομίζω κάπως ασφιγμένος. Μένω! Παιδί μου! Κάπως λέω του σφίγγομαι! Δουλεύεις. Ναι! Γράφω τώρα καλά! Ακούς το ρυθμό! Είναι από τον τύπο! Ωραία κρατά μας πέντε. Ωραία! Είναι και κάπως ρομαντική. Πολύ ρομαντική! Έδειξε το μαλλιά από το παράθυρο. Από πού? Από το παράθυρο! Καλά έχεις
Τι να έχω. Λαχανιασμένη σ' ακούω, έτρεχε. Πού να τρέχω, καλέ. Μες στο σπίτι. Τι ιδέα σου είναι. Πήρα να σου πω ότι και για να κοιμηθείς και εσύ, και ότι ο Τζέρι και η Μπάρμπαρα... Τι είναι? Όχι, τίποτα, τίποτα. Τι έπαθες? Τίποτα, συνέχισε. Σταμάτα να με πειράζεις. Έχεις κόσμο. Όχι, μωρέ. Όχι. Τι μου έλεγες όμως. Είναι κανείς εκεί? Ναι, μωρέ. Ένας γείτονας έχει έρθει. Τέλους. Ποιος γείτονας? Ένας καινούριος. Μην με πειράζεις. Και γιατί γελάς? Περίμενα να σου πω το γείτονα. Τώρα μετακόμισε. Μη φανταστείς τίποτα. Ένας ψηλός, ξανθός, γαλανομάτης. Α, και γι' αυτό γελάς, Ναι, μου κάνει κάτι νοήματα ο γελίος. Πήγαινε πιο πέρα. Τέλος πάντων, σε πήρα να σου πω ότι ο Τζέρι και η Μπάρμπαρα τα βρήκανε. Μ' ακούς? Συγγνώμη, βρε Φρανκ μου. Τι μου έλεγες, γιατί μου είπες το ακουστικό και δεν σ' άκουσα. Σου πέσε. Ναι, με γαργάλισε εδώ. Πήγαινε πιο πέρα, δεν με αφήνεις. Σαφήνω, θα τα πούμε άλλη ώρα όταν θα φύγει ο γείτονας. Ναι, καλύτερα. Σ' άρεσε. Παρακαλώ. Δεν σε ξύπνησα. Όχι, ξύπνια είμαι. Δούλευα. Σε πήρες έσχυμο, αν είναι σύγχρονο πάλι μετά. Όχι, τι έχει ώρα. Μια χαρά είναι ώρα. Τι ώρα είναι. Εντάξει, συγγνώμη, σε ξύπνησα, έτσι. Όχι. Απλά έπεσα κάτω. Έπεσες κάτω. Ναι, γι' αυτό ακούγομαι κάπως παράξενα. Χτύπησα στο κεφάλι. Χτύπησες στο κεφάλι. Ναι. Είσαι καλά τώρα. Ναι, είμαι μια χαρά. Άντε, κάμια μελανιά. Άντε, κάμια εσωτερική αιμορραγία. Είμαι μια χαρά. Ποιος είναι. Ο Τζέρι είμαι! Τι κάνεις, Τζέρι. Ωραία, πλακιά μας πάρω τέτοια ώρα και σου ζητάω συγγνώμη κιόλας. Όχι, καλέ σου λέω, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Απλά ήθελα να σου πω ότι κοίταξε λίγο πιο προσεκτικά την ατζέντα μου. Ναι. Και τελικά δεν θα μπορέσω εγώ να έρθω στις 29. Σου ζητάω συγγνώμη. Κρίμα, γιατί ούτε κι εγώ θα μπορέσω μετά. Το ξέρω, αλλά δεν γίνεται. Ναι, Λοιπόν, αυτά ήθελα να σου πω. ναι. Μπαρμπαρά, Ναι, θα κλείσω. όχι. Δεν θέλω να μείνω μόνη μου. Μου αρέσει ο ήχος της φωνής σου στο ακουστικό. Τζέρι, Ναι, θα μείνεις μαζί μου να το ξαπλώσω. ναι. Τζέρι! Έλα, τι είναι, παιδί μου. Ήθελα να δω με περίμενες. Πες μου πάλι. Ναι. Ψάχνω στο σιτάρι. Τι άνετα να μπορέσω. Νιστάζω πολύ. Περιμένεις λίγο. Λέω, περιμένεις λίγο. Πάρτα. Ναι. Με ρωτάει τι φορά να κοιμάμαι. Ποιος καλέ. Ο Τζέρι είναι στην άλλη γραμμή. Αχ, μωρό, καύλο. Ωραία, δεν μου λες εσύ τι φοράς συνήθως. Τι να φοράω γυναίκα. Τις μπιζάμες μου. Τη ρομπούλα μου. Και βάζω και τις κατσούλες μου άμα κάνει κρύο. Ω, με στη θηλυκότητα είσαι. Σαν συμμετέρα. Λοιπόν, ξέχνα τα αυτά. Πες του ότι φοράς ένα μαύρο baby doll. Σιδρού. Τόνισέ το σιδρού. Όχι, γκέι, θα με παρεξηγήσει. Μακάρι, εκεί στοχεύουμε. Τι έπαθα βραδιάτικα. Όχι, έπαθα βραδιάτικα. Και πού είσαι. Μες στην κουβέντα πέτα και ένα γλυφιτζούρι.
τι. Τίποτα μωρέ. Είχα πάει να κλείσω το παράθυρο του μπάνιου. Και τώρα πού είσαι? Πλησιάζω στο κρεβάτι. Ζεις. Δεν ξέρω. Είναι πολύ προβληματισμένη. Ίσως λέω βάλω τις βανελένιες μου πιζάμες. Ναι, με τις πιζάμες λέω. Δεν ξέρω, έχει τόσο κρύο μέσα στο δωμάτιο. Όχι, κάνει πάρα πολύ ζέστη εδώ μέσα και είναι και κάπως πνίγυρα. Και πνίγομαι. Περίεργη ζέστη για Δεκέμβρη, έτσι δεν είναι? Ναι, πολύ. Ναι. Τότε, τι τις θες πιζάμες σου, μέρα μου, κάτσε να σκάσεις μάτες. Ναι, έχεις δίκιο. Θα σκάσω. Τι λες να βάλω. Φοράς. Ναι. Όχι, δηλαδή, συγγνώμη, δεν ήθελα να καταλάβω. Όχι, θα ξαναπες μου. Τι είπες, θα ξαναπες μου. Ρώτησα τι σώμα φοράς. Και πού το παράξενο καλά. Μια απλή, φιλική ερώτηση έκανες. Λέω ναι, θα σου πω. Τι θα έλεγες για μια λευκή βαμβακερή σκυλώνα. Δροσερό το βαμβάκι, δροσερό. Ωραίες οι βαμβακερές, κοιλώντες. Σου αρέσει. Ναι, δηλαδή, όχι όλες, αλλά η δικιά σου είναι λίγο πιο φίνα, ρε παιδί μου. Είναι πιο άνετη. Η αλήθεια είναι ότι είναι άνετη. Παρ' όλα αυτά, λέω να τη βγάλω. Τι κάνεις? Ναι, να τη βγάλω. Άμα σας συνέβη, να τι κάνεις? Δεν μου λες ότι βαμβακερή κοιλώτα φοράς. Όχι. Δηλαδή είναι αυτό από ένα μαύρο Μαύρο. baby doll. Baby dolls. Κάτσε ρε Μπάρμπαρα. Κάτσε. Από κάτω του κοιλώνα, από κάτω baby doll. Πώς έξω, πέρα μου. Άσε, την τρώω μπροστά μου. Τελικά, κοιμηθώ. Γυμνή. Ναι, γυμνή. Σου πω, μια ιδέα. Ξέρεις κάτι. Όλα βράδια. Γυμνός. Γυμνός. Έχεις και εσύ ζεστό δωμάτιο. Ζεστό, καυτό. Πολύ καυτό. Και υγρό. Υγρό. Δηλαδή, τρομερή υγρασία. Λες και πίσω τώρα το παντελόνι μου έχει νοτήσει. Βγάλω. Γιατί μπορεί να κρυώσεις. Έχεις κάτσει μισό λεπτό να το βάλω. Περίμενε. Μπαρμπαρά. Ναι. Θέλεις να ακούς? Ναι, δεν έχω πρόβλημα. Το έβγαλα. Το έβγαλες. Ναι. Τα άκουσες? Όχι. Όχι. Δηλαδή, ναι. Α. Άκουσα. Ναι. Ναι. Τροσίστηκα τώρα. Τώρα είσαι με το σνιπάκι. Μπράβο, ξέρεις τι πάει. Δεν φοράς ποτέ σνιπάκι. Η αλήθεια είναι ότι είναι άβολα. Δηλαδή, μου το έχουν πει. Δηλαδή, το έχω διαβάσει. Τι άλλη φοράς. Φοράω μια φανέλα φραμμούνο. Και αυτή με στενεύει πάρα πολύ. Και έτσι μου έρχεται να τη σκίσω πάνω. Ναι, σκίστε. Θα τη σκίσω. Όχι, θα τη σκίσω, περίμενε. Περιμένω. Τώρα θα τη σκίσω για σένα. Άντε το κορίτσι. Άντω. Πώς πεις να Μπάρμπαρα. Σ' άρεσε. Φάνηκε. Τώρα εσείς τα έχεις βγάλει όλα. Εσύ τα μισά. Δηλαδή είσαι εδώ γυμνής. Ολοτσίστη, εσύ. Παρομοίως. Δεν είναι εδώ. Πού? Ναι, στο σιρτάρι. Τι κρύβεις με σιρτάρι? Βρήκα. Ναι. Βρήκες? Βρήκες? Ένα. Κάτσε με Μπάρμπαρα, κάτσε, περίμενε, δεν κρύβει τζούρι μέσα εσώφρα. Είναι ακατάστατη πολλές φορές.
κάτι καλό? Ναι, βέβαια. Συναυλία της Φιλαρμονικής. Τι! Μπαχ, Μπετόβεν, Τσαϊκόφσκι και... Ναι. Σε πρώτη εκτέλεση, η κόρη του συντάγματος του Ντονιτσέτη. Ξέρεις κάτι, περιλαμβάνει εκείνη την άρια με τα 9 ψηλά ντο. Σταμάτα, ερεθίστηκα. Τι είναι αυτά καλέ, με μπάχτη Τσαϊκόφσκι θα το γιορτάσουμε. Τίποτα. Στα άτακτα αγόρια θα πάμε. Τι είναι αυτό? Ανδρικός τριπλής. Αν βρούμε τραπέζι γιατί γίνεται χαμός. Έλα μου, λες. Τελείωσε, το φιξάρι. Κυριακή 27. Καλά, θα πάρω τηλέφωνο να κλείσω. Είναι με είσοδο. Με είσοδο. Και μετά, ό,τι πιείς και ό,τι χώσεις στο τάγκα των νεαρών. Τι, θα κάνουμε και αυτό. Καιρός να ανάψουμε λίγο τα αίματα, δεν νομίζεις? Ξέρεις γιατί χαίρομαι περισσότερα, που θα βρεθούμε επιτέλους οι δυο μας. Είχα πολύ καιρό να σε ακούσω τόσο χαρούμενη. Ή μάλλον όχι χαρούμενη. Ξέρεις πως ακούγεσαι. Ερωτευμένη. Δεν ξέρω, ίσως και να είμαι. Δεν μου λες πότε λέτε να συνεχίσετε. Το προσπαθούμε, ρε φίλε, το προσπαθούμε. Αλλά βλέπεις τις δουλειές μας, τα ωράρια, δεν βγαίνει. Κανονίστε το, είναι κρέμα 2 εβδομάδες και να μην έχετε βρεθεί ακόμα. Καλά είναι και το τηλέφωνο, φίλε. Καλά είναι και το τηλέφωνο, άστο. Δηλαδή, ποια είναι το κόλπο από το τηλέφωνο. Κάνει, λέει, ένα θα σου πω. Χθες το βράδυ σχεδόν ευίασε. Γιάννα. Στάβη, εγώ βλέπεις όσο μπορούσα, έτσι. Αλλά δεν το βλέπω με τίποτα. Άστα, σου λέω με ξεζούνιασε. Γιατί να μην βγαίνει για μένα αυτά που ξέρω και τα εκτιμώ. Όχι, κάτσε, έτσι που με τρελαίνει. Και όλοι μιλάμε, με κάνει πύραυλο. Αυτή να είναι. Έλα, εγώ σε φίλε τώρα γιατί ξέρεις. Θα το μιλήσεις στο σπίτι μας. Έλα, γεια. Πώς. Εγώ είμαι. Καλά, εσύ τι κάνεις? Εδώ πέρα, άσε μα. Τίποτα, τα ίδια. Θα μας απλώσεις? Όχι, λέω, τώρα κάτι χάσαμε, μωρέ. Εγώ λέω να πέσω σιγά σιγά. Πέρασε και η ώρα. Καλώς σου βράδυ. Μη στάσεις. Όχι πολύ. Ούτε κι εγώ. Απόψε. Χειρότερη από χτες. Να πάει αυτή η κατάσταση, Μπάρμπαρα. Πώς να κλείσεις μάτι με αυτή την κάψα? Αχ, Μπάρμπαρα. Παρακαλώ. Γεια σου, τι κάνεις. Ακούς. Ναι. Εγώ είμαι. Προσπαθώ να κοιμηθώ και δεν μπορώ. Σε σκέφτομαι και μου σκέφω. Έχει εδώ το σκαφτό στο κόλλο. Το γυμνό. Μαμά, εσύ είσαι! Δεν ακούγεσαι, ξαναπάρτε! Ναι, Έλα, μ' ακούς. σιγά καλέ, πώς φωνάζεις έτσι με στα αυτή μου? Αφού δεν μ' άκουγες. Εσύ ήσουν πριν. Εγώ. Τίποτα δεν άκουγα. Τέλος πάντων, τι γίνεται. Καλά, πώς και με θυμήθηκες? Τι ζέστη είναι αυτή απόψε. Ζέστη! Πού σκέμα είμαι. Πλάκα κάνεις. Εγώ φοράω ρόμπα και πάλι κρυώνω. Εγώ και εγώ με άστα. Έτσι μου ήρθε να τα βγάλω όλα. Τι να τα βγάλω, δηλαδή τώρα που σου μιλάω γυμνός είμαι. Ξομολογείς. Να σε ρωτήσω κάτι. Σ' ακούω. Είσαι ο Χαφουράς. Τι! Έλα, δεν μου κάνεις έτσι. Φρανκ, πες μου την αλήθεια, ξανάρχισες την κοκαίνη. Παιδάκι μου, τρελάθηκες. Γιατί δρόμεις, με ανησυχεί αυτή η επίδροση. Έτσι με κρύς τώρα με δεύτερη χολυστερίνη σου. Μια χαρά είναι η χολυστερίνη μου. Προσπάθησε να πάρεις το σφιγμό σου. Δεν είμαι άρρωστος, πουλάκι μου. Μια χαρά είναι. Λοιπόν, ακού τι θα κάνουμε. Ξάπλωσε ήρεμα στο κρεβάτι. Σήκωσε τα πόδια ψηλά το πηγαίνει αίμα στον εγκέφαλο και εγώ ειδοποιώ στενοφόρο. Είσαι τρελή. Πιστεύω, γύρισε όλο και πιο επιθετικός. Ελπίζω να μην έχεις τίποτα αιχμηρό κοντά σου. Το μόνο αιχμηρό που έχω είναι ανάμεσα στα σκέλια μου. Είσαι έσπασε πάνω που δεν με πειράζει. Τρελή. Βρήσε με. Βλαμμένη, ηλίθια, Ναι, χαζή. ήρθες κι άλλα. Δεν τα Καλακισμένη. Δεν φταίει κανένας άλλος. Φταίω εγώ που σε πήρα τηλέφωνο. Ας το διάολο. περαστικά. Άσε με μωρέ με την ηλίθεια. Μόνο ξέρει να χακανίζει με τους γείτονες. Σκαμπάζεται από το διάτομο. Εγώ πάλι φίλε έχω το αντίθετο πρόβλημα. Θέλει να το κάνουμε κάθε μέρα, το καταλαβαίνεις. Δεν μπορώ ρε φίλε, με έχεις ακατέβει. Πάτε με για σκλήρωση κι εσύ. Όχι ρε σου, με έχεις
σακατέψει. Να δεις, και άμα την ακούσει στο τηλέφωνο, σου πάει καθόλου το μυαλό. Είναι να μην την πιάσει, φίλε, είναι να μην την πιάσει. Τι είναι κι ακόμα να σε αναζητήσει. Το παλεύουμε, φίλε, το παλεύουμε. Πήρω πίσω ότι είναι εύκολο. Λέξεις ωράρια, μιλάμε, αυτά δεν γίνεται. Σαν να μου φαίνεται ότι θέλει να το αποφύγει. Όχι, ρε σου λέω, απλά δεν έχει τύχη. Ωραία, έχει άλλη φάση. Να χτυπήσει, να σε Καμετή, όχι, άστε, καλύτερα μην έρθει. Καλύτερα, φαντάζεται, να με φαντάζεται. Μια χαρά παιδί είσαι, σου λέτε τίποτα. Υστερεί σε κάτι. Αλλά να σου πω, μήπως είναι στο μικρό. Λέω ρε παιδί μου, λέω, μήπως είναι. Κοίτα, μικρός δεν είναι. Μικρό δεν μπορείς να το πεις τίποτα. Αλλά απ' την άλλη, ρε φίλε, την άλλη. Μικρό δεν είναι, ρε φίλε. Άστο, καλύτερα το τηλέφωνο. Καλά είναι, φίλε, καλά είναι τα τηλέφωνα. Ω Παναγία μου, αυτή θα είναι. Παιδί και ορυξάδι σήμερα, τι να κάνω. Ψυχραιμία, ψυχραιμία. Να την πω. Τι φοράς! Δεν μπορώ σήμερα. Με χωροτήμα, σε παρακαλώ, μιλήσω. The places where we go when we bring cause I have been told that Πάλε καλά. Γιατί καλέτε εκεί. Αυτό το κομμάτι. Το αγαπημένο της γκέι. Σ' αφήνω, σ' αφήνω. Έχεις κοντά σου ραδιόφωνο. Ναι, Έχεις κοντά σου ραδιόφωνο. Τα ακούς ήδη. ο Φράγκος σου είπε να με πάρει. Ναι, καλέ, πώς το κατάλαβες. Είναι το αγαπημένο μας κομμάτι. Στο πρώτο μας ραντεβού τα πούμε όλη νύχτα. Πολύ ωραίο κομμάτι. Σ' αφήνω. Φιλάκια. Βάλε γιατί κάποιος με τηλέφωνο, περίμενε. Μπρος. Ακούνε το μανάρα. Έλα, παιδάκι μου, κλείστε τώρα, για τραγούδια είμαστε. Ρε πάνω το στους 92, ρε. Κλείστε, παιδί μου, και έχω δουλίτσα. Μπαρμπαρά, έχεις κοντά στο ραδιόφωνο. Είναι με στάση θα είναι. Είσαι εδώ. Το άνοιξα. Βάλε στο 92. Το έβαλα. Το τραγούδι. Ακούω. Ωραία, σε κλείνω τώρα για να πάρω το τομάτι. Γεια μου, γεια μου. Σου θυμίζει ρε φίλε. Το μάτι. Τραγούδι, ωραίο. Φοβερό. Άγγε, το πως το έχω ακούσει. Το πέντε που έχω δει να ακούσω. Γιατί ρε φίλε, προβλήματα μήπως στη δουλειά. Όχι, η Ντέβις δεν είναι κορίτσι που είναι καμότο. Δεν πειράζει ρε φίλε, το δεύτερο, να είσαι εσύ καλά. Τι δεν φορέ και εσύ. Καλά, καλά, σε κλείνω τώρα γιατί ξέρεις, τα έχω δουλίτσα που κάνει. Καταλαβαίνεις. Ξέρω. Έλα, γεια σου. Γεια σου, Φραν. Έλα. Τι γίνεται, πώς πάνε τα κέφια. Σημαίνει κάτι. Όχι, μωρέ, απλά έκανα ένα διάλειμμα και είπα να σε πάρω. Πώς θα πας. Έλεγα να ταΐσω τη γατούλα. Εσύ έφερες για βράδυ. Όχι ακόμη. Πάντα νοιαζόσουν πρώτα για τους άλλους. Έλα τώρα και υπερβολές. Μη μειώνεις τον εαυτό σου.
Έχεις χρυσή καρδιά, Φρανκ. Όλοι το λένε. Ναι, Φρανκ, μ' ακούς? Ναι. Πες μου, ξέρεις κάτι? Σκέφτομαι να πάω μια βόλτα με το αυτοκίνητο. Να περάσω να σε πάρω. Μπα, έχω πολλή δουλειά, δεν μπορώ, δεν προλαβαίνω. Κρίμα. Γκέι. Ναι, Όχι. Τίποτα. ήθελες να μου πεις κάτι? Όχι, τίποτα, άσε. Μου λείπεις, Φρανκ. Και εμένα μου λείπει. Ίσως δεν έπρεπε να χωρίσουμε. Δεν χωρίσαμε ακριβώς, απλά απομακρυνθήκαμε για λίγο. Πόσο λίγο πέρασε? 5 χρόνια. Θεέ μου, περνάει ο καιρός. Περνάει καιρός, τι νομίζεις? Σε παίρνει δουλειά από κάτω. Ψέματα. Βέβαια βγάζει λεφτά, αλλά τι τα θες? Ξέρεις τι σκέφτομαι? Λέω να κάνω ένα πάρτι και να βρεθούμε όλοι. Ωραία ιδέα. Να πούμε και στον Τζέρι και στην Μπάρμπαρα. Εξάλλου αυτοί οι δύο είναι μαζί. Και στη φίλη μου τη Λίντα. Ναι, τα βρήκαν, είχες δίκιο. Να πούμε του Τζέρι να φέρει και το φίλο του, το Μάρτιν. Ναι, να πει και στην ταινίες. Ψώνιο θα περάσουμε. Φραν, γιατί δεν κάνουμε μια προσπάθεια, μήπως και θα ξαναβρούμε? Μωρή είναι νωρίς ακόμη. Σίγουρα να την περάσω για μια βολτίτσα. Θα πέσω έξω τώρα, εντάξει. Θα το ήθελα πολύ, αλλά... Καλά, δεν πειράζει. Θα τα πούμε αύριο. Νύχτα. Καλή σου νύχτα. Ένα μπάνιο. Ναι. Εγώ είμαι η μητέρα του γιού σου. Έλα, τι κάνεις? Δεν με σε νοιάζει τι κάνω. Σε πήρα γιατί πρέπει να μιλήσουμε για ένα σημαντικότατο θέμα. Ασχέτως του ότι το παιδί είναι αγόρι, θα πρέπει να του δούμε όνομα. Τι, ασφαλώς, ανώνυμα θα το αφήσουμε. Εγώ σ' ακούω. Εσύ έχεις σκεφτεί κανένα ωραίο? Και από τότε που έμεινα εκεί δεν θα κάνω τίποτα άλλο. Ωραία. Για λέγε κανένα. Μπα, δεν νομίζω πως σας αρέσει. Για πες ένα τώρα. Άλλωστε δεν ταιριάζουν με την περίσταση. Πες ένα και με έσκασες. Άκουσες όμως. Λέιλα. Παλώμα. Τέτοιο ονόματα έχεις διαλέξει. Χριστέ μου. Ζηνοβία. Αλμύρα. Αλμύρα. Ναι, Αλμύρα στα αραβικά σημαίνει πριγκίπισσα. Κοίτατε λίγο. Και Παλώμα στα ισπανικά σημαίνει περιστέρι. Και Λεϊλά στα αραβικά είναι νύχτα. Κοίτατε εμείς. Καλά, πολύ μ' αρέσει και το Prudence. Prudence σημαίνει περηφάνεια. Μπορούμε να το αφήσουμε Prudence και να το φωνάσουμε Πρου. Πώς να το φωνάζουμε? Κοίτατε εμείς. Δεν ξέρω σου τι αφεύγει. Αλλά το παιδί είναι αγόρι. Το θυμάμαι, Μάρτιν, δεν χρειάζεται να μου το χτυπάς έρχος. Δεν είναι λιγάκι άμποτσο να φωνάζεις το γιο σου Καλούμπα? Λοιπόν, να πω τις δικές σου προτάσεις. Και έτσι και σου προτάσεις. Εγώ δεν έχω σχοληθεί, δεν έχω ψάξει. Δεν γίνεται, κάτι θα έχεις σκεφτεί κι εσύ. Ωραία, κάτι έχω σκεφτεί. Είχα υποσχεθεί του μακαρίτη του πατέρα ότι αν σε περίπτωση κάνω αγόρι να του βγάλω το όνομα. Πώς λεγόταν ο πατέρας σου? Ας το μωρέ, δεν το θέλεις. Ας. Γιατί? Γιατί τα εβραϊκά ονόματα είναι λιγάκι περίεργα. Α, ξέρω πολλά εβραϊκά ονόματα Για πες, καλέ. για πες. Σολομών, Αβραάμ, Ισαάκ. Όχι. Πίστεψέ με. Αν ήταν κάτι τέτοιο, ούτε που θα δίστασα να σου πω. Και πώς λεγόταν, Ιούδας. Όχι. Αλλά, Θες να τα ακούσεις. Μαλακίας. θες να το παιδιάσουμε. Όχι, τέτοιο το έχω το όνομα. Όχι, δεν χρειάζεται. Όχι, γιατί είμαι σίγουρη ότι οποιοδήποτε αγόρι θα προτιμούσε να το λένε Παλώμα παρά μαλακία. Μπορώ να σου παρακαλώ να μην κουβεντιάσουμε άλλο για το όνομα του πατέρα μου. Κανένα άλλο, έχεις σκεφτεί. Πώς, πολλά.
William, ωραιότατα. William. Τι σημαίνει William? Πώς ρε. Γιατί σαν και καλά πουλάκι μου, θα πρέπει να σημαίνει και κάτι. Και αυτό το παιδί, Μάρτιν, Ναι. είναι ένα ξεχωριστό παιδί. Και δικαιούται να έχει ένα ξεχωριστό όνομα, ένα όνομα αλλιώτικο από όλα τα άλλα. Πολύ ωραία. Τότε να το πούμε Ναβουχοδονόσορα. Ωραιότατα. Και πώς θα το φαντάζομαι, να βουχώ. Δεν μπορώ άλλο. Μόνο και έπαθα να πιάσει. Ναι. Τι θα έλεγες να του δώσουμε έτσι ένα όνομα φορούμενο? Φορούμενο. Ναι, νόμιζα ότι δεν καταλαβαίνει κανείς σε μια κόρη κορίτσι. Υπάρχουν πολλά. Τέιλ. Λέσλι. Αλέξης. Πολύ μου αρέσει το Αλέξης. Ναι, τι να σου πω. Και θα κρύψουμε το παιδιό την αγόρι. Και να δηλαδή το κρυψαμε, τι θα το αποκαλύψεις εσύ από τη χαρά σου. Έτσι φαίνεται. Ας το αφήσουμε λοιπόν να μεγαλώσει και να διαλέξει μόνο το ό,τι όνομα θέλει. Δηλαδή το πρου δεν το συζητάς καθόλου. Όχι, δεν το συζητώ. Ακού πρου! Θα φωνάζω το γιο μου λες και κλάνω. Καλυφθείς, δεν βάζει Μάρτιν, και άρα δεν αγρίζονται. Παλιοπορδί. Λέγεται, ναι, ναι. Ναι, μήπως μπορούμε να κλείσουμε την γκέι, παρακαλώ. Δεν γίνεται, Χρυσό. Είναι εκτός σπιτιού. Ναι, είναι γενικότερα εκτός. Ποια είσαι, αν επιτρέπετε? Μπάρμπαρα Γκόρντον. Μπάρμπαρα. Ναι. Α, Μπάρμπαρα Γκόρντον. Και αν επιτρέπετε, τι θέλεις στην Κέλλη, Χρυσό μου? Τίποτα. Ήθελα απλά να δω τι κάνει. Α, μάλιστα. Εσείς είστε... Η θεία της ήμουνα, θέλω να πω είμαι. Θα τη δείτε κάποια στιγμή. Κάποια στιγμή σίγουρα, Χρυσό μου. Όλοι θα την ανταμώσουμε αργά ή γρήγορα. Πείτε της ότι εντάξει, τα πήρα τα εισιτήρια. Τα εισιτήρια. Ναι, για τη συναυλία πείτε, θα καταλάβει. Θα πηγαίνατε, θέλω να πω, θα πάτε μαζί σε συναυλία. Ναι, το είχαμε κανονίσει από καιρό. Αλλά μένεις, Χρυσό μου. Να επιστρέψεις στο ένα εισιτήριο. Δεν σας καταλαβαίνω. Η Κέλλη είναι αγόρι μου πέθανα. Με το φρικτό αποδρόμενο θάνατο. Έχεις χρόνο, είσαι χασομερό? Όχι, όχι, πείτε μου, πείτε μου. Οδηγούσε προχθές το βράδυ στην παραλιακή. Ψιλόπαινε. Ο δρόμος γλιστρούσε. Και καθώς έπαιρνε με ηλικιώδη ταχύτητα μια στροφή καρμανιόλα που έχει φάει κόσμο και κοσμάκι, πετάγεται μπροστά της στο τριαξονικό. Θεέ μου! 4 ώρες μες στη βροχή προσπαθούσαν οι δόλοι πυροσβέστες να την ξεκολλήσουν. Αλλά πού, κάποια στιγμή κουράστηκαν, λογικό ήταν. Μάζεψαν να σε βλέπει πεθερά. Τι είναι αυτό που μου λέτε? Διαλέξαν τα φρένα του αυτοκινήτου. Και ένα περίεργο πράγμα, Χρυσό. Τώρα τελειώνει. Σημασία είναι ότι δεν έμεινε τίποτα. Ούτε από το αυτοκίνητο, ούτε από τη Γκέιλ. Μ' ακούς, Χρυσό μου? Ναι, ναι. Το κλείσες να μου πεις. Τι αγένε, και εγώ ήμουν τόσο εμπειρική μαζί της. Έλα, εγώ είμαι. Τι γίνεται? Πέθανε η γκέι! Έπεσε με το αυτοκίνητό της πάνω σε μια ταλίκα. Δεν έμεινε απολύτως τίποτα. Μου τα περιέγραψε η θεία της με κάθε λεπτομέρεια. Μου τα έλεγε και κόντευα να λιποθυμίσω. Αλλά ένιωθα ότι ξαλάφρυνε όταν μου τα έλεγε. Λυπάμαι, να σκέψω ότι δεν ήξερα καλά τι. Μια φορά έχουμε μιλήσει μόνο. Η φωνή της, αχ, είχε έναν τρόπο να μιλά που σου έφερε τη διάθεση. Η φωνή της, αχ, η φωνή της, είχε μια ζωντάνια, μια... Σε έκανε να νιώθεις όμορφα. Εσύ από πού την ήξερες? Οι εταιρείες μας συνεργαζόντουσαν, αλλά είχα πάρα πολύ καιρό να τις Έτσι, συναντήσω. κάτι. Πρέπει να πάρω τηλέφωνο του Φρανκ. Ναι, να τον πάρεις. Να είναι άλλο κακομοίρης. Ναι, ναι, ναι. Ναι,
μου συμπαρασταθώ. Καλοσύνη σου να μην συμπαρασταθείς, αλλά για δύο πράγματα. Και γάμο το. Δεν ήθελα να το μάθεις από μένα. Τι συμβαίνει, αγόρι μου? Η γκέι. Έπαθε τίποτα? Σκοτώθηκε, φίλε μου. Και εγώ πριν λίγο το έμαθα. Λυπάμαι. Είναι στο σπίτι μια θεία της, θα της κάνει χαρούμενα με την παρσέλα που να ξεδίνει την καρδιά, γιατί λέει τον πόνο. Φρανκ, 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 Φρανκ! Λέγεται. Γεια σας, είμαι ο Φρανκ Όλιβερ. Ήμουνα δηλαδή ο φίλος της Γκέι. Ήσασταν. Τότε το έχετε μάθει. Ναι, μόλις τώρα το έμαθα. Φρανκ, είπες. Α, βέβαια, σε θυμάμαι. Μου μίλαγε τακτικά για σένα η Γκέι. Μου έλεγε για τις σχέσεις σας, για το τσακωμού σας, για το ξύλο. Όλα μου τα έλεγε όλα. Για τότε που είχες πάθει εκείνη την προσωρινή ανικανότητα. Θυμάσαι. Σας έλεγε κι αυτά? Δεν βαριέσαι. Αυτά θα έχουμε να θυμόμαστε. Πώς συνέβη το... Ήταν εφικτό, έχεις χρόνο σε καθυστερώ από κάτι. Όχι, παρακαλώ, μιλήστε μου. Δεν σε πειράζει να τρώω λιγάκι, γιατί είμαι με ένα καφέ από την νεκροτομία που ήπια. Δεν με πειράζει, δεν πειράζει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Παρακαλώ. Ήταν μια φοβερή σύγκρουση. Η Γκέι, το αυτοκίνητο, η Νταλίκα, ο οδηγός της και ένας Πακιστανός που δεν είχε πάρει οτοστό. Όλοι μαζί να σκοτώσουν. Θεέ μου! Αν θέλετε συνεχίζω. Όχι, συνεχίστε, θέλω να ξέρω. Η Γκέι συγκεκριμένα έπαθε βαρύτατες κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις. Καταστράφηκε ολοσχερός. Ο πρωταθλητικός οδός και η παρεμβαρύτητα. Έχετε κάνει ιατροδικαστή? Όχι, είμαι θελόμενη στον Ερυθρό Σταυρό. Και όπως καταλαβαίνεις, 2-3 βασικά πράγματα τα γνωρίζω. Α, μάλιστα, μάλιστα. Με φώναξαν σήμερα για αναγνώριση. Αλλά τι να αναγνωρίσω, μια μάζα μου έδειξαν. Τελικά αναγνώρισα το τηλέφωνο. Τηλέφωνο? Ναι, μιλούσε στο κινητό όταν συνέβη το μοιραίο. Απροπό, μήπως μιλούσατε μαζί? Όχι, όχι, όχι. Σωστά, τη ρωτάω, θα το ξέρεις. Πάντως ναι, μιλούσε στο τηλέφωνο. Το ξέρουνε γιατί από τη σύγκρουση η συσκευή διαπέρασε όλο ταυτί. Έσπασε το σφινοειδές και καρφώθηκε στον εγκέφαλο. Με ακούς, Φρανκ? Σας ακούω, ναι. Με φώναξαν για να μου το παραδώσουν, ήταν υποχρεωμένοι. Τότε διαπίστωσα ότι έλειπε η κεραία. Πολύ φοβάμαι ότι έμεινε καρφωμένη για πάντα, ξέρεις πού. 3,5 ώρες χειρουργείο για να βγάλουν αυτό το καταραμένο πράγμα. Και μου είπαν ότι υπήρχε πιθανότητα μία της χιλής να επιζούσε. Αλλά ως φυτό. Με παρακολουθείς? Ναι, συνηθίστε, ναι. Φρανκ, είναι και κάτι που δεν το έχω πει σε κανέναν. Πιστεύω η Γκέι θα ήθελε να το ξέρεις μόνο εσύ. Δηλαδή, για πες μου. Από το σοκ της σύγκρουσης, κατάπιε τη γλώσσα της. Η κυρία πήγε αύριο. Το καλοκαίρι τον γράψα μήτερ βουδιστή. Ο Πακιστανός θα σταλεί στην πατρίδα του, αεροπορικός και θα τα πει εκεί. Μη φανταστείς ένα τόσο το κουτάκι. Ήταν ο Γεια σας, γεια σας. Να σε καλά, Φρανκ. Να ζήσουμε, να τη θυμόμαστε. Τι άνθρωποι αρρωστημένοι υπάρχουν. Να με βάζει να του περιγράφω. Ναι, Δεν σε ξυπνήσα. όχι, μόνο να με ξυπνήσει. Διαβάζω ένα βιβλίο για την επιλογή κατάσταση. Να σου πω. Πέθανε η γκέι. Πέθανε! Σκοτώθηκε σε αυτοκινηστικό πλοίο. Όχι, ρε γαμώτο. Άστα, έχω λυπηθεί πάρα πολύ, φίλε. Σκέψου ότι μια φορά είχαμε μιλήσει μόνο. Μόνο. Και εγώ μόνο μια φορά. Έχεις μιλήσει με την γκέι. Ναι, με είχε πάει ένα λεπτό για το θέμα του μωρού. Και άκουρε. Μου έκανε τόσο μεγάλη εντύπωση που ενώ δεν ήταν καν δικό του το θέμα, το είχε πάρει τόσο πολύ προσωπικά. Να δεις πόσο προσωπικά είχε πάρει τη δική μου κατάσταση μαζί με την Μπάρμπαρα. Η αλήθεια είναι τώρα που το σκέφτομαι ότι της άρεσε τη Μαργαρίτα να βλέπετε, βάζει την μύτη του παντού. Κάτι μου πρέπει, φίλε. Πιστεύω για το καλό μας εδώ την αρχή, για την ευτυχία μας εδώ. Έτσι, με το κέντρο. Γεια σου, φίλε μου, να είμαστε μαζί. Γεια σου. Γεια σου.
Παρακαλώ. Λίντα μου, καλημέρα. Δεν ξέρω αν με θυμάσαι. Είναι η Μπάρμπαρα Γκόρντον. Καλημέρα, καλή πώς δεν σε θυμάμαι, αφού είσαι καλεσμένη στο πάρτι μου. Θα έμαθες γιατί είναι. Ναι, φυσικά. Πήγες στην κηδεία. Όχι. Ήθελα να πάω, αλλά δεν έχω πάει ποτέ σε κηδεία. Μου προκαλούν κατάθλιψη. Και δεν ήμουν και μέσα στην Ελικάρα. Ούτε και δεν πήγα. Είχα ένα σοβαρό meeting που δεν μπορούσα να το ακυρώσω με τίποτα. Δεν πειράζει καλά, πιστεύω ότι και θα καταλάβαινε. Ήσασταν πολύ δεμένες. Ναι, ήμασταν. Πότε την είδες για τελευταία φορά? Ούτε που θυμάμαι πότε συναντηθήκαμε. Για τα τελευταία φορά. Ω, κάπως είναι καλή. Θα τα πούμε αργότερα, έτσι. Ναι, ναι, έγινε. Έλα, Γεια σου. You have one unheard message sent today at 9:35 a.m. Έλα, Λίντα μου, τι Τζέρι είμαι. Είσαι εκεί, δεν είσαι. Καλά, έλεγα να κανονίζαμε και ένα βράδυ, Σε βλέπω στον ύπνο μου χθες. Πώς με έβλεπες, αφού δεν με ξέρεις. Μπορώ μόνο και μόνο από τη φωνή σου να σε περιγράψω ολόκληρη. Αλήθεια. Για περιμένετε να με Ναι. Εμπρός. Έλα, γεια μου, τι γίνεται. Πάλι πήραμε και τα σύρμα. Έλα, ρε, κλείσε τώρα γιατί καταλαβαίνεις. Είμαστε σε περίεργη φάση. Κλείσε, έλα. Περίμενε, θέλω κάτι να σε ρωτήσω. Έλα, πες μου, τι θες. Για περίμενε. Ναι. Μάρτιν! Έλα, Τένις, τι είναι. Μου φαίνεται ότι γυρνάω. Τι, Με έπιασε την πόνη. πού είσαι. Στον δρόμο. Κάλεσε στο λεωφόρο. Δεν νομίζω ότι με προλαβαίνεις, μάλλον θα γεννείς εδώ. Κλείσε και έρχομαι, πες μου μόνο πού είσαι. Όχι, όχι, όχι. Μη με αφήνεις. Περίμενε. Τζέρι, Έλα, ρε φίλε, τι έγινε τόση είναι ώρα. η Τένις, την έπιασαν οι Τι, πόνοι. άμα, περίμενε. Μπάρμπαρα, την Τένις την πιάσανε οι πόνοι. Κάθε πότε έχεις σπάσεις. Κάνε, τι είναι αυτό. Ρώτα μου σου λέω, ρε παιδάκι μου. Καλά, πώς το είπες. Κάθε πότε έχεις σπάσεις. Μάρτιν, Ναι. κάθε πότε έχεις σπάσει. Περίμενε. Κάθε πότε έχεις σπάσεις. Κάθε 3 λεπτά. Κάθε 3 λεπτά. Μπάρμπαρα, κάθε 3 λεπτά. Παναγία μου. Χριστέ μου. Ρε Τζέρι, είσαι άσχετος, ρε παιδάκι μου. Τένις, άσε με να έρθω, πες μου πού είσαι. Όχι, όχι, μη φεύγεις από τη γραμμή. Μη με αφήνεις. Εντάξει, ψυχραιμία. Περίμενε. Τζέρι, Έλα, ρε φίλε, τι έγινε. θα γεννήσεις στον δρόμο. Μπάρμπαρα, θα γεννήσεις στον δρόμο. Πώς θα πάει. Πώς θα πάει. Περίμενε. Πώς θα πας. Δεν ξέρω. Δεν ξέρει. Δεν ξέρει, Μπάρμπαρα. Μάρτι, Ναι, μ' ακούς, Μάρτι. ναι. Μην ανησυχείς, Τένις. Εδώ είμαστε όλοι. Γεια σου, Τενής. Ποια είναι αυτή. Η Μπάρμπαρα, η φίλη του φίλου μου του Τζέρι. Και πήγαινε και σπίτι σου. Όχι, δεν στο τηλέφωνο είναι. Κανόνισα να ακουγόμαστε όλοι μαζί, δεν σε πειράζει, Γεια σου, Τενής. Που μου έλεγες ότι σ' αρέσει να γνωρίζεις κόσμο. Αχ, όλα τα σκέφτεσαι όλα. Μακάρι να σου μοιάσει ο γιος μας. Πες μου, πώς είσαι τώρα. Καλά, υποθέτω. Κουράγιο, είμαστε όλοι στο πλάι σου. Έλα, Τζέρι. Φρανκ, Ποιος Φρανκ. Ποιος είναι. Φρανκ, εσύ είσαι. Απλώς σου τηλεφώνησα, τι γίνεται. Πώς πήγε μέσα στη γραμμή, ρε φίλε. Δεν ξέρω. Κάτι να πήγε στραβά. Μπλέξαν οι γραμμές. Καλά, να κλείσω. Όχι, μην κλείσεις. Ποια Όσο είναι. πιο πολύ, τόσο το καλύτερο. Ναι, Είναι η Τενής. Για να το μωρό του Μάρτιν, ρε φίλε. Άστα, μιλάμε. Κάλε, μέχρι και στις σπάσεις έγινε, ρε φίλε. Ποια είναι ο Μάρτιν, Μάρτιν που είναι. για Φρανκ. Είναι και η Μπάρμπαρα στη γραμμή. Γεια σου, Φρανκ. Γεια σου, Φρανκ. Όλοι τρελοπαρέα. Όλοι. Φρανκ, να σε ρωτήσω. Εσύ, ξέρεις τίποτα από τις φάσεις. Έχω τύχει σε καλά 2 γένες. Ωραία, λέγε. Της γάτας μου. Το παν είναι να πάρεις σωστές αναπνοές. Σωστές εισπνοές και εκπνοές. πάμε. Όλοι. Ελάτε παιδιά όλοι μαζί. Κύριε Μαρία και εσάς. Έλα, Τενής. Σπρώξε. Πού να το δεις. Σπρώξε.
άκουσε με προσεκτικά τι θα σου πω. Αυτή τη στιγμή βρίσκεσαι στο στάδιο της εξόφλησης. Έχει σπάσει το φυλάκιο και το παιδί περνά το γεννητικό σου ελίγμα. Μέχρι τώρα δεν έχεις καταλάβει τι σημαίνει πόνο. Τώρα το κατάλαβες. Είναι αλλοδομόναχοι. Και ποιο είναι το πρόβλημα. Παλιά οι γυναίκες ολομόναχες γεννούσαν. Όταν ερχόταν η ώρα, τραβάγανε κατά το δάσος, αγκαλιάζανε ένα δέντρο, κόνανε και μια βραστή πατάτα στο στόμα τους για να μην ακούγονται και βράτα βαλάγανε. Κάντε τι κάποιος από την γραμμή τώρα! Έλα, δεν έχεις κουράγιο, κουράγιο κάποιος! Κουράζετε εσείς. Σπρώξε! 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 Σπρώξε, κορίτσι μου! Έλα! Σπρώξε! Ξέχνα το πόνο. Έλα, παιδί μου, σπρώξε! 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 Σπρώξετε κύριε. Δεν το ξεχάσει καλή μου, κυρία, πώς! Ψυχραιμία, ψυχραιμία, παιδιά, ψυχραιμία! Παιδιά, παιδιά, αναπνέουμε όλοι με αυτά. Πάμε. Ναι. Κάντε σαν τώρα, με την κάνεις εκεί πέρα, ρε! Τι! Μαζί ίδιος άνθρωπος είναι αυτός. Παιδιά, άμα σας ενοχλούν εσείς. Δεν το είμαστε για σένα το όλοι μας. Σπρώξε! Δώσ' του! Σπρώξε! Πάρε τα δυνατά σου με έναν πόνο να σου βγει. Πάμε! Σπρώξε! Σπρώξε! Εμείς Αυτό ήταν καλορίζικο και πληγημένο. Τι είναι γι' αυτό. εμείς είσαι καλά. Ντενίς, έχεις περάσει με επιτυχία στο στάδιο της αστεροτοκίας. Μην ξεχάσεις το λουβάνι ολόκληρο. Όχι, περιμένετε. Τι. Μπορεί να βγει κι άλλο. Κορίτσι! Ο γιατρός έκανε λάθος. Είναι κορίτσι! Κάνει τυχερό να είναι και ό,τι να είναι. Μα είναι κορίτσι! Κορίτσι. Κορίτσι. Να σας ζήσει ρε παιδιά, μπράβο, συγχαρητήρια. Άντε ρε Μάρτι να σου ζήσει και καλό τάξιδο ρε! Να σας ζήσει παιδιά. Ευχαριστούμε! Και ο γιος που είναι? Έχουν περάσει 2 μήνες από τότε και τη σκέφτομαι συνέχεια. Ναι, ήταν ωραίος άνθρωπος. Είχες προσέξει ποτέ του παλμού που είχε η φωνή της. Πρόσεχα και τίποτα άλλο. Βέβαια, εδώ που τα λες, όλες ήταν και λίγο σκεφτεστική. Ναι, στάπιζε. Αλλά στάπιζε με ωραίο τρόπο. Ναι, αλλά ήταν μέσα σου. Παντού ανακατευότανε. Ναι, το έχει κι αυτό. Σαν την πορδίπεδα όλα. Αλλά ήταν ωραία, μικρή, χαριτωμένη πορδίτσα. Κάθε πράγμα, κύριε. Για μένα μου λείπει. Ξέρεις, έλεγε να κάνει ένα πάρτι έτσι, να μαζευτούμε λίγο παρέα. Ναι, Λέω να το κάνω στο σπίτι μου. Έτσι ρε παιδί μου, στη μνήμη της να είναι. κάτι σαν μνημόσυνο. Αν είναι και η κάπα, θα σου πεις. Δεν ξέρω, παιδί μου, ξέρεις πώς είναι η δουλειά, αλλά για πότε λες. Θα βρω μια ημερομηνία αγωνική για όλους. Αν γίνει παλιά θα μπορέσει να έρθεις. Μπορεί. Θα δούμε. Ναι, γιατί όχι. Οκ, έγινε. Έλα, τα λέμε. Γεια. Παρακαλώ. Καλημέρα σας. Είμαι ο Μάρτιν Γουίνερ, ο πατέρας του παιδιού που γέννησε η Ντένις Ντάβορικ. Το παιδί είναι κορίτσι. Δεν είναι αγόρι.
Ορίστε. Συγγνώμη κύριε, ποιος είστε? Δεν σας είχα πάρει τηλέφωνο να σας δω. Εμένα. Πότε, δεν νομίζω κύριε, κάποιο λάθος κάνετε. Ήθελα να ξέρω αν πάνε ελεύθερος ή όχι τέτοιος. Δεν πάμε καλά καθόλου. Έλα, είμαστε στην παιδική χαρά. Έλα, τι κάνει, Πρού? Η Πρού δεν έχει το κράτο. Α, θα θυμώσω πολύ. Πες ότι ο παπάκας θα θυμώσει. Τα ακούς, Πρού, θα θυμώσει ο παπάκας. Τώρα πια θα μεγαλώσει, ήταν καλότερο παιδάκι. Ναι, ναι. Ο γιατρός είπε πως για την ηλικία της είναι πολύ ανεπτυγμένη. Να σου πω, της περάσανε τα πονάκια. Ναι, ναι, μια χαρά είναι τώρα. Αγχωμένη σ' ακούω. Είμαι, Μάρτιν, είμαι. Με το θέμα του σχολείου. Ποιο σχολείο? Στα καλά ιδιωτικά. Οι εγγραφές γίνονται λίγο μετά τη γέννηση του παιδιού. Άσε που δεν ξέρω πόσες και ποιες γλώσσες να μάθει. Πόσες λες? Κοίταξε να δεις. Εκτός από τη μητρική της, τουλάχιστον άλλες 3. Έπειτα το πιάνο το θεωρώ απαραίτητο. Για τον παρέτηση τι ώρα. Αυτό ξέρει τσεπούλα μου. Πώς πήγαινες στο καψέρο το παιδάκι? Τι να κάνω, βρε Μάρτιν, κάποιος πρέπει να τα σκεφτεί κι αυτά. Πάντως άμα θέλεις, μπορούμε να τα σκεφτούμε και μαζί. Ναι, ναι, θέλω. Ωχ, περίμενε, άρχισε να γκρινιάζει. Κι αυτό μου το πήρε. Ναι. Να σου πω, Πότε? Τι, παραμονή που τα χρονιάς? ναι, Δηλαδή και εκεί. ναι, είναι ευκαιρία να το δεις. Ναι, δεν μπορεί να την να το κανονίσουμε. Τέλεια, θα το πούμε εκεί. Γεια σου, Πρού. Φρανκ! Φρανκ! Ρε γαϊδούρη! Πάλι τετελιάζεις! Σήκω! Το κουδούνι δεν ακούς! Δεν μου μοιάζει τούτη. Τώρα που σε βλέπω σου παίρνει λίγο. Μόνο λίγο, όλο ίδια με μένα είναι. Μάρτιν, Ναι. δεν είναι κανείς μέσα. Κανείς. Κάποιο λάθος πρέπει να είναι. Μου κάνει και τόσο κρύο για το παιδί. Να σου πω. Ναι. Αναστήθη.
I told her happy night, walking through the land. Gone away is a bluebird, here to stay. Is a bluebird, he Να ξανακάνουμε την ερωτική σκηνή. Yeah, that's all, folks. Interesting.